Εκεί. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Να πούμε καλησπέρα σε όλους όσους παρευρίσκονται. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η παρουσία σας απόψε εδώ πέρα. Είναι η δεύτερη ημερίδα η οποία γίνεται για το συνεπιχείρημα στην Αγιά, για το τοπικό σύμφωνο απασχόλησης. Και να πούμε ότι με αυτόν τον τρόπο δίνεται μια ευκαιρία πολύ μεγάλη στον τόπο μας. Άνεργοι, οι οποίοι είναι σε μια διαδικασία προς ανέβρεση εργασίας, άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να δημιουργήσουν τη δική τους επιχείρηση και επίσης άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν τις νέες μορφές απασχόλησης, οι οποίοι λέγονται κοινωνικοί συνεταιρισμοί, βρίσκουν μια πολύ καλή βάση και μια πολύ καλή ευκαιρία να συνεργαστούν με ανθρώπους οι οποίοι υποστηρίζουν αυτή την προσπάθεια, έτσι ώστε να ανοιχτεί ο δρόμος και να μπορέσουν με αυτόν τον τρόπο να πραγματοποιήσουν αυτό το οποίο επιθυμούν. Η εργασία στις μέρες μας είναι ένα ζητούμενο, ένα πολύ σοβαρό ζητούμενο, όπως επίσης και ο σοβαρός προσανατολισμός, ο οποίος θα πρέπει να έχουμε ως άνεργοι και ως άνθρωποι σε αυτή την κοινωνία. Έτσι λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, τα TOPSA, τα τοπικά σύμφωνα απασχόλησης, είναι εκείνα τα εργαλεία τα οποία θα δώσουν, αρκεί όμως να μπορέσουμε να τα εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια, να τα εκμεταλλευτούμε σωστά. Είναι τα τοπικά σύμφωνα απασχόλησης τα οποία θα βάλουν τους στόχους, βοηθούν υποστηρικτικά όλοι εκείνοι οι οποίοι είναι στη σύμπραξη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι. Θέλω να καλέσω στο βήμα τον Νίκο τον Δημητριάδη, τον πρόεδρο της σύμπραξης, να κάνει ένα χαιρετισμό. Το μικρόφωνο δουλεύει, άρα. Καλησπέρα και από μένα. Και εγώ με τη σειρά μου καταρχήν να ευχαριστήσω το Δήμο Αγιάς και ιδιαίτερα την κυρία Γιαννουλέα για την συνεργασία που έχουμε, την καλή συνεργασία, το ενδιαφέρον που έχουν δείξει και φυσικά για διαφορά τους δημότες οπωσδήποτε του Δήμου Αγιάς, αλλά οπωσδήποτε δείχνουν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν ξέρω, πολλοί από εσάς ίσως να είχατε έρθει και στην πρώτη ημερίδα που κάναμε σε αυτό ακριβώς τον χώρο και να έχετε ακούσει κάποια πράγματα. Μπορεί να υπάρχει μια επανάληψη, αλλά οπωσδήποτε είναι χρήσιμα αυτά που θα ακούσετε και ίσως να ακούσετε και κάποια πράγματα παραπάνω. Πολύ περισσότερο ότι έχουμε καλέσει κάποιους ειδικούς σε θέματα επιχειρηματικότητας που αγγίζουν λίγο το δικό μας σχέδιο, όπως είναι η βιομάζα, όπως είναι τα βότανα, διάφορα αντικείμενα και επίσης κάποιες καλές πρακτικές από εταιρείες είτε συνεταιριστικές που έχουν δημιουργηθεί το τελευταίο καιρό, είτε και άλλες επιχειρήσεις, για την δική τους εμπειρία στο θέμα επιχειρηματικότητα και ιδιαίτερα στον χώρο εδώ στη Λάρισα. Υπάρχει, όπως θα έχετε ακούσει, αυτή η αναπτυξιακή σύμπραξη συνεπιχειρήσεων στην Αγιά, που αποτελείται από κάποιους φορείς, όπως είναι ο Δήμος της Αγιάς, είναι το ΘΚΚ, είναι το ΚΕΚ Ευρωπληροφόρηση, η εταιρεία την οποία εκπροσωπώ εγώ, η Στράτης, και μία ΜΚΟ, Κοινωνία Τριών Τρίτων, και είμαστε όλοι δεσμευμένοι και όλοι εξειδικευμένοι σε αυτό που πάμε να κάνουμε εδώ και για αυτό το λόγο ελπίζουμε ότι θα έχουμε και πολύ μεγάλη επιτυχία. Η Έλλη Βαγγέλη θα σας παρουσιάσει σε λίγο σε μια ανάλυση όλη αυτή τη δράση που πάμε να κάνουμε. Εγώ θα πω δύο λόγια μόνο, που θα γίνει πολύ κατανοητό γιατί πράγμα μιλάμε, ίσως να το έχετε βέβαια καταλάβει όλοι, ότι η προσπάθεια της αναπτυξιακής σύμπραξης είναι, το είπε και η κυρία Γιαννουλέα, είτε να προωθήσουμε ανέργους στην απασχόληση, να τους βρουν δουλειά δηλαδή, είτε να τους βοηθήσουμε να κάνουν μια δικιά τους επιχείρηση. Αυτός είναι ο στόχος στην ουσία. Υπάρχουν κάποια εργαλεία σε εισαγωγικά. Τα εργαλεία αυτά είναι τα κλασικά που χρησιμοποιούνται σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως είναι η κατάρτιση σε συγκεκριμένα αντικείμενα που έχουν επιλογή με βάση τις προδιαγραφές του σχεδίου που έχουμε αναπτύξει.
Είναι λοιπόν η κατάρτιση, ένας σοβαρός παράγων, είναι η συμβουλευτική και είναι και κάποια άλλα εργαλεία που έχουμε. Αλλά για μένα τουλάχιστον, αυτό θα να δείξει και η Έλλη Βαγγέλη σε 2 λεπτάκια τώρα, αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε μια πάρα πολύ σοβαρή δέσμευση στο αποτέλεσμα, ως ανεπτυξιακή σύμπραξη εμείς. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που είπαμε. Πρέπει να βρούμε δουλειά σε κάποιον, άρα θα χτυπήσουμε και πόρτες εν ανάγκη, σε εργοδότες, γιατί προβλέπονται και κάποια αυτά τα εργαλεία που σας έλεγα πριν, προβλέπεται και μια συμβουλευτική προς τους εργοδότες. Άρα θα μας ανοίγουν την πόρτα, υπάρχει κάποιο κύρος και λόγω του Δήμου, του Επιμελητηρίου, κακέ δηλαδή, και τεχνογνωσία υπάρχει. Άρα θεωρούμε ότι θα προσπαθήσουμε με ό,τι καλύτερο μπορούμε πέρα από τα συμβατικά εργαλεία, τα οποία χρήσιμα είναι μεν, αλλά δεν διασφαλίζουν έτσι, το αποτέλεσμα οπωσδήποτε. Τα εργαλεία είναι βοηθητικά, εγώ θα έλεγα. Περισσότερο είναι η δέσμευση που έχουμε και η προσπάθεια που θα κάνουμε να μπορέσουμε να βρούμε δουλειά σε κάποιους ανθρώπους ή να τους βοηθήσουμε να στήσουν σωστά μια βιώσιμη επιχείρηση. Και εδώ υπάρχουν και επιχειρήσεις, το νέο μοντέλο των επιχειρήσεων, τέλος πάντων, οι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, που ξέρουμε πάρα πολύ καλά το αντικείμενο και όποιος ενδιαφερθεί να το βοηθήσουμε πάρα πολύ προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα, να τους βοηθήσουμε όχι μόνο με πάλι τα συμβατικά εργαλεία που προβλέπονται, δηλαδή συμβουλευτική και να τους φτιάξουν επιχειρηματικά σχέδια, αλλά θα πάμε σε κάτι στην καρδιά του πράγματος που είναι η χρηματοδότηση. Να μπορέσουμε δηλαδή να τους βρούμε χρηματοδότηση να ξεκινήσουν την επιχείρησή τους. Επομένως, θεωρώ ότι θα πάμε καλά, έτσι θα έχουμε αποτέλεσμα. Ένα άλλο θέμα που θα προσπαθήσουμε να επιτύχουμε είναι η ταχύτητα, γιατί ο άνεργος δεν μπορεί να περιμένει, είναι λογικό. Πρέπει να βρει δουλειά γρήγορα. Δυστυχώς οι διαδικασίες, και μέχρι τώρα δεν πετύχαμε αυτό το αποτέλεσμα της ταχύτητας ακόμα, δηλαδή δεν πετύχαμε χαλούς χρόνους. Από τώρα όμως, επειδή έχουμε ξεκινήσει πια πάρα πολύ, έχουμε ξεπεράσει τα πρώτα στάδια των διαδικασιών, των εγκρίσεων, υπάρχει μια μεγάλη γραφειοκρατία πίσω από όλο αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Και τώρα τελειώνει και η προθεσμία παραλαβής των αιτήσεων, οπότε μέχρι τις αρχές του Γενάρη, το πολύ, οι πρώτες μέρες του Γενάρη, θα έχουμε τα αποτελέσματα, ποιοι είναι οι ωφελούμενοι, ποιοι κρίθηκαν ως ωφελούμενοι, και στη συνέχεια θα ξεκινήσουμε με τα εργαλεία μας, δηλαδή και συμβουλευτική και κατάρτιση και ό,τι άλλο. Αν παρουσιάζεται καθοδόν κάποια ευκαιρία χρηματοδότηση και κάποιος θέλει να κάνει δική του επιχείρηση, θα το πιάνουμε αμέσως. Βγήκε μια πρόσκληση από κάπου, από το Υπουργείο Ανάπτυξης, τον ΟΑΕΔ, από οπουδήποτε. Θα το πιάνουμε αμέσως. Κλείνω λοιπόν, να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους μας και ειδικά στο Δήμο και στη κυρία Γιαννουλέα, γιατί αφορά στην ουσία τους δημότες τους. Άρα θεωρώ ότι οι πρώτοι που θα ωφεληθούν είναι και ο Δήμος και οι δημότες εδώ πέρα. Έτσι, εμείς απλώς κάνουμε ένα έργο. Και να πω ότι θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να πετύχουμε το αποτέλεσμα και με ταχύτητα. Αυτό. Μια παρατήρηση μόνο πριν κλείσω, ότι όποιος δεν έχει υπογράψει σε κάποιο χαρτί έξω στην είσοδο όταν κάνατε την εγγραφή, παράκληση στο διάλειμμα να πάει να βάλει μια υπογραφή. Είναι μια τυπική υποχρέωση που έχουμε. Όποιος συμμετέχει εδώ να έχει βάλει και την υπογραφή του. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνουμε. Ο Νίκος Ζουντάκας, εκ μέρους του Επιμελητηρίου, να κάνει ένα χαιρετισμό και να μας πει δύο πράγματα για τις κατευθυντές της σύμπραξης. Λέω. Καλησπέρα και από μένα. Όπως είπα και την άλλη φορά, δεν νομίζω ότι είναι όλα για χαιρετισμούς. Αυτό που άκουσα προηγουμένως, χωρίς να μου την προσωπική από τον κ. Δημητριάδη, είναι ότι σήμερα μιλάμε για βιώσιμες επιχειρήσεις. Σε κάποια χρόνια όπου οι βιώσιμες επιχειρήσεις κλείνουν, σε κάποια χρόνια που βλέπουμε μια πρωτόγνωρη επίθεση, είτε λέγονται οικονομικά συμφέροντα, είτε λέγεται κυβέρνηση, είτε λέγονται ευρωπαϊκά τραστ, και φτάνουμε σήμερα να συζητάμε για τις βιώσιμες επιχειρήσεις. Όχι ότι ευθύνεται το συγκεκριμένο πρόγραμμα προς Θεού, απλά θα πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας τόσα χρόνια, που συμβάλαμε, που δεν συμβάλαμε, τι κάναμε και δεν κάναμε σωστά. Τα τόψα είναι πραγματικά ένα καινοτόμο και ένα πρωτοποριακό εργαλείο, που μακάρι όμως να μας δώσουν την προστιθέμενη αξία. Αυτό που ζητήσαμε, όσο και αν γίνομαι γραφικός από τους
partner και εταίρους. Είναι κατά πόσο μπορούμε να απαγγελωθούμε από τις αγκυλώσεις αυτές τις οποίες είδαμε τόσα χρόνια να έχουν όλα αυτά τα προγράμματα, ώστε να μας δώσουν μια μέγιστη προσθέμενη αξία στους ανθρώπους και στην περιοχή, άρα συνολικά στην τοπική κοινωνία, για να μπορέσουμε να έχουμε την απόδοση αυτή την οποία θέλουμε, περιμέναμε, την αποζητούσαμε, δεν την είδαμε όλα αυτά τα χρόνια. Ας ελπίσουμε ότι τουλάχιστον τώρα, την ίστατη στιγμή, θα διαχειριστούμε και θα διαμορφώσουμε εντελώς διαφορετικά προϊόντα. Εγώ αυτό που έχω να ευχηθώ είναι καλή επιτυχία, με όλες τις επιφυλάξεις που λέω και πάλι, ότι πλέον θα θέλουμε αυτές οι μελέτες, αυτά τα προγράμματα, αυτές τις διαχειρίσεις, να είναι πράγματα τα οποία θα είναι για μας, μαζί με εμάς και όχι χωρίς εμάς. Να είστε καλά, καλή επιτυχία σε όλους. Και η Θωμαή Σουρτή, εκ μέρους του Κέντρου Προπληροφόρησης. Καλησπέρα και από μένα. Με τη σειρά μου σας καλωσορίζω εδώ σήμερα. Χαίρομαι που είμαι εδώ και είστε εδώ. Είμαι εκπρόσωπος του ΚΕΚ Προπληροφόρηση. Είμαι εδώ γιατί σαν εκπαιδευτικός φορέας που είμαστε έχουμε αναλάβει την κατάρτιση των ωφελουμένων. Οπότε θα σας πω πολύ σύντομα δύο πράγματα για την κατάρτιση, για τα αντικείμενα της κατάρτισης. Εφόσον ολοκληρωθεί η επιλογή των ωφελουμένων και δημιουργηθούν τα τμήματα, τα βασικά αντικείμενα θα είναι οι σύγχρονες μέθοδοι τυποποίησης και προώθησης προϊόντων και παραγωγής. Θα δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στα προϊόντα εναλλακτικών καλλιεργειών και στη βιομάζα. Το δεύτερο αντικείμενο κατάρτισης είναι οι βασικές αρχές λειτουργίας και οργάνωσης των επιχειρήσεων, πράγμα που είναι πολύ σημαντικό, καθώς στο δεύτερο τμήμα οι ωφελούμενοι θα δημιουργήσουν κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Κάτι που ήδη έχει αρχίσει να υλοποιείται στην Ελλάδα και κοινωνικοί συνεταιρισμοί. Οπότε φαντάζεστε, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζετε βασικές οικονομικές έννοιες. Από προσωπική εμπειρία σας λέω ότι δεν χρειάζεται να είστε οικονομολόγοι. Από τη στιγμή που μπαίνετε σε μια εταιρεία, πρέπει να γνωρίζετε πώς λειτουργεί μια επιχείρηση. Και το τρίτο τμήμα, το τρίτο αντικείμενο κατάρτισης, είναι οι βασικές έννοιες οργάνωσης και λειτουργίας ξενοδοχειακών επιχειρήσεων. Γενικότερα, έμπειροι εκπαιδευτές θα σας καταρτήσουν ώστε προκειμένου να εισχωρήσετε στην αγορά εργασίας. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω μια νέα ανακοίνωση, η οποία βγήκε χθες από το Υπουργείο Εργασίας, με μια μικρή επιφύλαξη, γιατί η επίσημη προκήρυξη δεν έχει βγει, πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξουν και τροποποιήσεις, δηλαδή τελική όρη της προκήρυξης. Είπε λοιπόν ο κύριος Βρούτσης, ο Υπουργός, ότι σε όλα τα τόψα, δηλαδή από τις περιφέρειες, θα δοθεί μια τρίμηνη επιδότηση ασφαλιστικών εισφορών. Αυτό θα το εξηγήσουμε και στην πορεία. Σας λέω ότι δεν είναι κάτι σίγουρο ακόμη, δηλαδή μπορεί να είναι τρίμηνη, μπορεί να είναι πεντάμηνη. Δεν ξέρουμε κάτω από ποιο πλαίσιο και τι ανάγκες θα καλύπτει. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι θα δοθεί μια επιδότηση και στους κοινωνικούς συνεταιρισμούς, αλλά και σε ανθρώπους που θα δημιουργήσουν τώρα νέες επιχειρήσεις. Σας εύχομαι καλή συνέχεια, καλή επιτυχία και εδώ στην κυρία Γιαννουλέα. Εγώ κάποιους τους περισσότερους από εδώ τους ξέρω, τους είχαμε ήδη και σε προηγούμενο πρόγραμμα και συμβουλευτικές, όπως είπε και ο κύριος Δημητριάδης προηγουμένως, εμείς έχουμε ειδικούς συμβούλους και σταδιοδρομίας για οτιδήποτε χρειαστείτε. Θα είμαστε σε επαφή, θα τα λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Να πω λίγο το πρόγραμμα το οποίο θα ακολουθήσουμε, τόσο για τις τοποθετήσεις των εκπροσώπων της σύμπραξης, όσο και για τις εμπειρίες οι οποίες θα μεταφερθούν. Αμέσως τώρα η Έλλη Βαγγέλη θα μας παρουσιάσει όλο το πρόγραμμα. Η Όλγα Ιτσούροβα αμέσως μετά, η οποία είναι διευθύντρια στο ΑΕΔ, θα μας μιλήσει για τις πολιτικές απασχόλησης του ΑΕΔ.
το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, θεωρώ, διότι σε αυτές τις μέρες υλοποιούνται προγράμματα του ΑΕΠ, τα οποία υποστηρίζονται πάρα πολύ και βοηθούν την Ήπεθρο γενικότερα και τους Δήμους. Ο καθηγητής τεχνολογίας ξύλου, ο κύριος Γιώργος Νταλός, θα μας μιλήσει για τη δυνατότητα ανάπτυξης επαγγελματικής δραστηριότητας με τη χρήση του ξύλου ως ενεργειακά μέσα. Η κυρία Γρηγοριάδου θα μας μιλήσει για την καλλιέργεια και επιχειρηματική αξιοποίηση των ελληνικών αρωματικών φυτών, τα οποία αρωματικά αυτά θα πρέπει να πούμε ότι είναι μια καλλιέργεια η οποία τουλάχιστον στη χώρα μας δεν εφαρμόζεται εκτεταμένα, αλλά θα πρέπει να εφαρμοστεί, διότι αποτελεί είναι μια βασική πηγή εισοδήματος και είναι μια καινοτόμα καλλιέργεια, η οποία αν εφαρμοστεί έχει ιδιαίτερο εισόδημα. Τέλος, το κομμάτι το πολύ ενδιαφέρον είναι από το Δημήτριο Κούκλη, ο οποίος είναι ταμεία στην υποσύσταση ΚΙΝΣΕΠ, σε υποσύσταση κοινωνικό συνεταιρισμό, αγροδιατροφική Λάρισσας λέγεται, και είναι μέλος του Δημοτικού Λασανόκηπου Λάρισσας, όπως επίσης και η Άβρα Ιβανοσοπούλου, η γνωστή, η οποία είναι από εδώ Αγιώτισσα, η οποία θα είναι διοκτήτρια της εταιρείας YAM και θα μας μιλήσει και αυτή για τη δική της επιχειρηματική προσπάθεια που κάνει στον τόπο μας. Λοιπόν, ξεκινάμε με την Έλλη Βαγγέλη, η οποία θα μας αναλύσει το πρόγραμμα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζω και εγώ από την πλευρά μου στη δεύτερη αυτή συνάντηση που διοργανώνουμε με σκοπό για την ενημέρωση του έργου για τους συμμετέχοντες της αναπτυξιακής σύμπραξης στην επιχειρήν στην Αγιά. Θα ήθελα και εγώ αρχικά από την πλευρά μου να αναφερθώ έτσι πολύ συνοπτικά λίγο στο πλαίσιο υλοποίησης του προγράμματος. Ουσιαστικά η πράξη με τίτλο τοπικά σχέδια δράσης για την απασχόληση, τα λεγόμενα TOPSA, ήταν μια ιδέα η οποία ξεκίνησε προκειμένου να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα ανεργίας, τα οποία, όπως γνωρίζετε, αυξάνονται συνεχώς στην Ελλάδα, τόσο σε πανελλαδικό όσο και σε περιφερειακό επίπεδο. Η σύλληψη αυτής της ιδέας ήταν ουσιαστικά να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα αυτά σε τοπικό επίπεδο από τις λεγόμενες αναπτυξιακές συμπράξεις. Μία από αυτές τις αναπτυξιακές συμπράξεις είμαστε και εμείς, εδώ στην Αγιά. Φορέας επίβλεψης, η διαχειριστική αρχή ουσιαστικά που έχει την ευθύνη για την παρακολούθηση και τον έλεγχο του προγράμματος, για το συγκεκριμένο πρόγραμμα το δικό μας, είναι η Περιφέρεια Θεσσαλίας, η ενδιάμεση διαχειριστική αρχή. Στόχος ουσιαστικά των TOPSA είναι να υπάρχει μια πιο, μάλλον να το πω διαφορετικά, ότι δεν θα πρέπει το συγκεκριμένο πρόγραμμα να υπάρχει σύγχυση με άλλα προγράμματα όπως είναι η κοινοφελή εργασία. Π.χ. ένα πρόγραμμα που είναι από τον ΟΑΕΠ που στοχεύει στο να εξασφαλίσει μια πεντάμηνη θέση απασχόλησης στους συμμετέχοντες. Στόχος των TOPSA είναι όχι απλά να δημιουργηθούν θέσεις απασχόλησης ή να υλοποιηθούν επιχειρηματικές ιδέες, αλλά να διατηρηθούν, να είναι βιώσιμες, για να μπορέσουν να ωφεληθούν μακροπρόθεσμα και οι συμμετέχοντες στα TOPSA. Σε ό,τι αφορά την αναπτυξιακή σύμπραξη στην επιχειρήν στην Αγιά, ουσιαστικά είναι μια σύμπραξη η οποία αποτελείται από την εταιρεία Στράτη, Στρατηγικές και Δράσεις Κοινωνίας Πληροφοριών, όπου είναι ο συντονιστής της σύμπραξης και έχει πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, κυρίως στο σχεδιασμό και υλοποίηση έργων ανάπτυξης ανθρώπινου δυναμικού και κυρίως στο κομμάτι της συμβουλευτικής επιχειρηματικότητας. Είναι και οι κύριες δράσεις που θα αναλάβει η εταιρεία Στράτη στο έργο, πέρα από το συντονισμό και τη διαχείριση. Είναι ο Δήμος Αγιάς, είναι το ΘΚΚ, το Θεσσαλικό Κέντρο Ανάπτυξης, Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του Επιμελητηρίου, που κυρίως θα αναλάβει τις δράσεις δημοσιότητας και δικτύωσης, για τις οποίες θα σας αναλύσω και αργότερα. Η κοινωνία τριών τρίτων ΑΜΚΕ, η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, κυρίως σε θέματα στον τομέα της κοινωνικής επιχειρηματικότητας, που όπως σας είπε και ο κύριος Δημητριάδης, το θεσμικό πλαίσιο, τουλάχιστον για την κοινωνική οικονομία στην Ελλάδα, ψηφίστηκε το 2011, όταν βγήκαν ουσιαστικά και σχετικές προσκλήσεις από τις περιφέρειες για τοπικά σχέδια για την απασχόληση. Και ουσιαστικά θα ήθελα να επικεντρωθώ λίγο στο θέμα της κοινωνικής οικονομίας.
Ο νόμος αυτός, τουλάχιστον το θεσμικό πλαίσιο που ψηφίστηκε το 2011, ουσιαστικά προβλέπει τη δημιουργία κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων τριών ειδών. Είναι οι κοινωνικές επιχειρήσεις ένταξης, είναι οι κοινωνικές επιχειρήσεις κοινωνικής φροντίδας, όπου ουσιαστικά μιλάμε κυρίως για επιχειρηματικές ιδέες στον τομέα της φροντίδας ηλικιωμένων, παιδιών και ατόμων γενικώς που βρίσκονται σε ανάγκη, καθώς και οι επιχειρήσεις συλλογικού σκοπού, όπου κυρίως στοχεύουν στην ανάπτυξη και προώθηση τοπικών παραδοσιακών προϊόντων, προστασία του περιβάλλοντος, όπως καθαρισμοί πάρκων, οτιδήποτε δηλαδή προκύπτει σε τοπικές ανάγκες σε ό,τι αφορά κυρίως το περιβάλλον. Ουσιαστικά ο νόμος αυτός ψηφίστηκε για να υπάρχει ένα κίνητρο να δημιουργηθεί μια αγορά στον τομέα της κοινωνικής οικονομίας και για αυτόν τον λόγο υπάρχουν και διάφορες φορολογικές ελαφρύνσεις για όσους επιχειρηματίες επιλέξουν να συστήσουν μια κοινωνική επιχείρηση, καθώς και στο αμέσως επόμενο διάστημα έχουν προγραμματιστεί μία σειρά από προκηρύξεις δράσης από το Υπουργείο Εργασίας, όπου θα βγουν ειδικά για επιχειρηματίες στον τομέα της κοινωνικής οικονομίας, προκειμένου να χρηματοδοτηθούν και να έχουν μία βοήθεια είτε να ξεκινήσουν μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, είτε να υποστηριχθούν επιχειρήσεις που υπάρχουν ήδη δηλαδή, στον τομέα της κοινωνικής οικονομίας. Σε ό,τι αφορά τους συμμετέχοντες του σχεδίου, ουσιαστικά μας έχει εγκριθεί από την περιφέρεια, επειδή υπάρχει κάποιος ποσοτικός περιορισμός στο πόσα άτομα μπορούν να συμμετέχουν στο κάθε σχέδιο, ανάλογα δηλαδή με τον προϋπολογισμό που έχει εγκριθεί στην κάθε αναπτυξιακή σύμπραξη. Το μέγιστο αριθμό που μπορούμε να φτάσουμε είναι τα 50 άτομα. Θα σας πω λίγο έτσι πολύ συνοπτικά κάποιες εκτιμήσεις που είχαμε κάνει εμείς σχετικά με τα χαρακτηριστικά, δηλαδή την ιδιότητα των ανθρώπων που θα συμμετέχουν στο σχέδιο δράσης, στο συνεπιχειρήν στην Αγιά. Ουσιαστικά είναι 50 άτομα, όπως σας είπα και πριν. Οι αρχικές εκτιμήσεις που είχαν γίνει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η τελική κατανομή θα είναι αυτή, γιατί ουσιαστικά πρόκειται για ένα πρόγραμμα δυναμικό, το οποίο το συνδιαμορφώνουμε, διαμορφώνεται με βάση τελικά τις αιτήσεις που θα υπάρχουν στο πρόγραμμα, τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων που συμμετέχουν και σε κάθε περίπτωση ανάλογα τελικά με το τι θέλει να υλοποιήσει ο καθένας, το τι θέλει να αποκομίσει, δηλαδή είτε να ιδρύσει μια δική του επιχείρηση, είτε να προσληφθεί σε μια επιχείρηση. Ουσιαστικά έχουμε πει ότι οι άνεργοι που θα δημιουργήσουν δική τους επιχείρηση εκτιμάται ότι θα φτάσουν γύρω στα 15 άτομα. Αυτοί που θα προωθηθούν στην απασχόληση 15 άτομα. Προβλέπεται επίσης και η δημιουργία μιας κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης, η οποία έχουμε εκτιμήσει θα αποτελείται από 10 συμμετέχοντες στο σχέδιο. Η αρχική αίσθηση, εκτίμηση με βάση και τις συζητήσεις που είχαμε κάνει το 2012 όταν είχαμε υποβάλει την πρόταση ήταν ότι η κατεύθυνση της επιχείρησης αυτής θα είναι στον τομέα της κοινωνικής παραγωγής, τυποποίησης και διάθεσης παραδοσιακών προϊόντων. Βέβαια, με κάποιες τελευταίες συζητήσεις που έχουμε κάνει εδώ και με την κυρία Γιαννουλέα, έχουμε κάποια άτομα τα οποία έχουν εκφράσει ενδιαφέρον κυρίως στο να φτιάξουν στον τομέα της φροντίδας κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Οπότε είναι κάτι το οποίο αλλάζει. Δηλαδή, εξαρτάται, όπως σας είπα και πριν, ανάλογα τελικά δηλαδή, με τα αποτελέσματα που θα προκύψουν μετά τη διαδικασία επιλογής των ωφελούμενων και τελικά τις πραγματικές ανάγκες που υπάρχουν στην περιοχή. Νέοι επιστήμονες που θα επεκτείνουν τις επιχειρηματικές τους δραστηριότητες, είχαμε πει ότι θα είναι 5 άτομα. Από ό,τι γνωρίζω, με βάση τις αιτήσεις που υπάρχουν ήδη, νομίζω ότι είναι γύρω στα 2 με 3 άτομα. Και όταν λέω νέους επιστήμονες, εννοώ αποφύτους πολυτεχνικών σχολών, δικηγόρους και γιατρούς που έχουν κάνει ήδη δηλαδή έναρξη της επιχειρηματικής τους δραστηριότητας και επιθυμούν να την επεκτείνουν προσθέτοντας ουσιαστικά μια άλλη συμπληρωματική δραστηριότητα με αυτή που κάνουν ήδη. Και άλλα 5 άτομα, ουσιαστικά πρόκειται για αγρότες που και εκείνοι δηλαδή είναι ασφαλισμένοι στον ΟΓΑ και θέλουν να επεκτείνουν τις επιχειρηματικές τους δραστηριότητες στο πλαίσιο του προγράμματος. Ουσιαστικά δηλαδή υπάρχουν 3 μεγάλες κατηγορίες. Είναι η κατηγορία των ανέργων,
όπου για να μπορέσει να συμμετέχει κάποιος στο πρόγραμμα αρκεί να έχει μια κάρτα ανεργίας σε ισχύ. Είναι η κατηγορία των νέων επιστημόνων, όπου είναι οι κατηγορίες που σας είπα πριν, πολυτεχνικές σχολές, γιατροί και δικηγόροι, οι οποίοι έχουν κάνει ήδη έναρξη δραστηριότητας, καθώς και νέοι αγρότες. Ουσιαστικά, οι δράσεις που αναλαμβάνει η αναπτυξιακή σύμπραξη στο πλαίσιο του σχεδίου δράσης που έχει εγκριθεί από την περιφέρεια είναι οι μελέτες. Και όταν λέω μελέτες, εννοώ μια μελέτη για την τοπική αγορά εργασίας, όταν είχε γίνει εδώ κατά την υποβολή της πρότασης του σχεδίου δράσης που έγινε στην περιφέρεια Θεσσαλίας προς έγκριση. Είναι η δικτύωση, που βέβαια θα σας μιλήσω και λίγο αργότερα για αυτό, που κυρίως στόχος της αναπτυξιακής σύμπραξης στο κομμάτι της δικτύωσης είναι κυρίως να προβληθούν και να δικτυωθούν είτε οι άνθρωποι συμμετέχοντες που θα δημιουργήσουν μια δική τους επιχείρηση, είτε οι συμμετέχοντες που θα δηλώσουν επιθυμία για να προσληφθούν από επιχειρήσεις, να υπάρχει μια προσπάθεια, μια συντονισμένη προσπάθεια από τα στελέχη της αναπτυξιακής σύμπραξης για την περίπτωση των ανθρώπων που θα συστήσουν επιχείρηση, να προβληθούν δηλαδή αυτές οι επιχειρήσεις μέσα από τη δράση της δικτύωσης και κατ' επέκταση των δράσεων της αναπτυξιακής σύμπραξης, και στο νέο τους ξεκίνημα, όταν δηλαδή ξεκινήσουν, ουσιαστικά γίνει η έναρξη της επιχειρηματικής δραστηριότητας, να μπορέσουν να δικτυωθούν με πελάτες, προμηθευτές, να ενημερωθούν για την αγορά για την οποία πρόκειται να δραστηριοποιηθούν, ούτως ώστε να δημιουργηθούν δηλαδή και οικονομίες κλίμακος. Και για την κατηγορία των συμμετοχόντων που θα δηλώσουν, ουσιαστικά που θα θέλουν να προσληφθούν σε ήδη υπάρχουσες επιχειρήσεις, ουσιαστικά είναι τα στελέχη της αναπτυξιακής σύμπραξης, η αναπτυξιακή σύμπραξη να έρθει σε επαφή με τοπικές επιχειρήσεις, είτε εδώ στην Αγιά, είτε στην περιοχή της Λάρισσας, προκειμένου να ευαισθητοποιηθούν και να ενημερωθούν οι εργοδότες και να έχουν κίνητρο να προσλάβουν συμμετέχοντες του σχεδίου για το οποίο μιλάμε. Μία άλλη δράση που βέβαια αυτή είναι τυπική και αφορά κυρίως τις διαδικασίες και τις συμβατικές υποχρεώσεις που έχει η αναπτυξιακή σύμπραξη προς την περιφέρεια της Θεσσαλίας είναι ο συντονισμός και η διαχείριση της πράξης. Ένα άλλο κομμάτι για το οποίο σας μίλησε και η κυρία Σούλτη είναι το κομμάτι της κατάρτισης, όπου όπως σας είπε και η κυρία Σούλτη, ουσιαστικά έχουμε 3 εκπαιδευτικά προγράμματα τα οποία μας έχουν εγκριθεί. Το πρώτο αντικείμενο αφορά κυρίως παραγωγή, τυποποίηση και διάθεση αγροτικών και παραδοσιακών προϊόντων, με έμφαση κυρίως σε καινοτόμες καλλιέργειες, όπως είναι η βιομάζα, προϊόντα μάλλον καινοτόμων καλλιεργών ή ακόμα και αρωματικά φυτά. Θα σας γίνει αργότερα και μια παρουσίαση συγκεκριμένα δηλαδή για μια επιχείρηση. Το δεύτερο κομμάτι του αντικειμένου της κατάρτισης αφορά κυρίως συμμετέχοντες που θα δηλώσουν ενδιαφέρον για να φτιάξουν τη δική τους επιχείρηση, προκειμένου να υποστηριχθούν δηλαδή στα πρώτα βήματα έναρξης και μετά λειτουργίας επιχείρησης, κάποια νομικά δηλαδή και λογιστικά θέματα. Και το τρίτο κομμάτι, όπως είπε και η κυρία Σούλτη, αφορά κυρίως λειτουργία και εξυπηρέτηση πελατών σε ό,τι αφορά δηλαδή ξενοδοχειακές μονάδες. Η πέμπτη δράση, ενέργεια που προβλέπεται να υλοποιηθεί στο σχέδιο της δράσης, και είναι ουσιαστικά και το πιο σημαντικό τουλάχιστον από τα συμβατικά εργαλεία τα οποία έχουμε για να υλοποιήσουμε το έργο, είναι το κομμάτι της πληροφόρησης και της συμβουλευτικής. Όπου εδώ πλέον μιλάμε για εξατομικευμένη προσέγγιση, συνεδρίες δηλαδή που θα γίνουν με τον κάθε συμμετέχοντα στο σχέδιο ξεχωριστά, και μιλάμε για 2 άξονες. Το ένα κομμάτι είναι η συμβουλευτική απασχόληση, όπου θα γίνει σε άτομα που θα επιλέξουν να διαλέξουν μάλλον το κομμάτι της πρόσληψης από επιχειρήσεις,
Και το δεύτερο κομμάτι είναι η συμβουλευτική επιχειρηματικότητα, όπου εκεί ουσιαστικά θα γίνει μια προσπάθεια δηλαδή με τον καθένα προσωπικά, ούτως ώστε να, είτε αν κάποιος δηλαδή έχει ήδη μια επιχειρηματική ιδέα, να μπορέσουμε να την αναπτύξουμε και να την εξειδικεύσουμε μαζί, και το πιο σημαντικό, να βρούμε κεφάλαια από χρηματοδοτικές πηγές που υπάρχουν ήδη, δηλαδή υπάρχουν ευκαιρίες στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ, δηλαδή έχουν τρέξει ήδη κάποια προγράμματα και προβλέπεται μέσα στο επόμενο διάστημα, είτε υπό τη μορφή χρηματοδότησης δαπανών, δηλαδή για να μπορέσει να ξεκινήσει κάποιος μια επιχείρηση, είτε υπό τη μορφή δανείων με πολύ ευνοϊκούς όρους, με χαμηλά επιτόκια, για να μπορέσει κάποιος, το πιο σημαντικό, φαντάζομαι πέρα από το να έχει κάποιος μια επιχειρηματική ιδέα, είναι να έχει και τα αντίστοιχα κεφάλαια για να μπορέσει να την υλοποιήσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή την προσπάθεια να έχει κάποιον καθοδηγητή που θα μπορέσει, πέρα από το συμβουλευτικό κομμάτι, να αναλάβει και όλο το φάκελο της σύνταξης της πρότασης, για να έχει και περισσότερες πιθανότητες επιτυχίας. Μια τελευταία δράση στο πρόγραμμα είναι το κομμάτι της διακρατικότητας, όπου πέρα από τους φορείς που ανέφερα προηγουμένως που συμμετέχουν στην αναπτυξιακή σύμπραξη, είναι και ένας φορέας από την Ιταλία, όπου κυρίως εκεί θα γίνει μια προσπάθεια, θα γίνουν δηλαδή κάποια study visits, κάποια workshops μεταξύ των στελεχών της αναπτυξιακής σύμπραξης και των στελεχών του φορέα που υπάρχει εκεί στην Ιταλία, κυρίως για το κομμάτι της κοινωνικής οικονομίας, όπου θα δούμε κάποιες καλές πρακτικές που εφαρμόζουν εκεί σε επιχειρήσεις που υπάρχουν ήδη, γιατί το κομμάτι της κοινωνικής οικονομίας, τουλάχιστον για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν είναι κάτι τόσο καινούριο όσο είναι στην Ελλάδα. Δηλαδή, τα τελευταία 6 χρόνια παρατηρείται πολύ έντονη δραστηριοποίηση και ανάπτυξη τέτοιου είδους επιχειρήσεων στο εξωτερικό και ιδιαίτερα και στην Ιταλία, και γι' αυτόν τον λόγο έγινε και η επιλογή του συγκεκριμένου εταίρου. Χωρίς βέβαια αυτό να σημαίνει ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει. Έτσι, με βάση τα αποτελέσματα ή τη διάγνωση των αναγκών, τελικά μπορεί να προκύψουν ότι υπάρχουν και ανάγκες, όπως είπα πριν, και σε τομείς όπως είναι η παραγωγή και η τυποποίηση αγροτικών και παραδοσιακών προϊόντων. Οπότε εκεί σίγουρα μπορεί να υπάρχει κάποιος άλλος αντίστοιχος φορέας στο εξωτερικό για να γίνει αυτή η μεταφορά των καλών πρακτικών και της πληροφόρησης και της τεχνογνωσίας μεταξύ της αναπτυξιακής σύμπραξης και των φορέων αυτών. Ουσιαστικά ο στόχος της πράξης, όπως σας έλεγα και προηγουμένως, είναι να υπάρχει μια ενεργητική στάση στην αντιμετώπιση της ανεργίας σε τοπικό επίπεδο, με ορίζοντα πολύ πιο μακροπρόθεσμο από άλλα προγράμματα, όπως σας είπα και πριν, που απλά στοχεύουν στο να βρει δηλαδή μια δουλειά ένας άνεργος και να τη διατηρήσει για κάποιο διάστημα 3 ή 5 μηνών. Τις κατηγορίες, βέβαια, σας τις είπα, ουσιαστικά είναι αυτοί που θα συμμετέχουν στο σχέδιο, είναι οι άνεργοι που θα προσληφθούν από επιχειρήσεις. Στο πλαίσιο αυτό θα αξιοποιηθούν, όπως σας είπα και πριν, για τους ενδυνάμει επιχειρηματίες, θα αξιοποιήσουμε προγράμματα που υπάρχουν για υποσύσταση επιχειρήσεις ή ήδη υφιστάμενες επιχειρήσεις. Στο πλαίσιο των ανέργων που θα προσληφθούν από επιχειρήσεις, θα γίνει μια ενημέρωση κυρίως σε επίπεδο εργοδοτών που θα εκδηλώσουν ενδιαφέρον να προσλάβουν ανέργους για προγράμματα νέων θέσεων απασχόλησης. Θα σας κάνει μετά και μια παρουσίαση η διευθύντρια εδώ από τον ΟΕΔ της Θεσσαλίας, για να μπορέσουν να έχουν κίνητρο οι εργοδότες να προσλάβουν ανέργους μέσω του προγράμματος. Οι βασικές κατευθύνσεις του σχεδίου, τουλάχιστον που είχαμε προτείνει εμείς και στην περιφέρεια με βάση τη διαβούλευση που είχε γίνει εδώ και τη συζητήση με τους τοπικούς φορείς, δηλαδή τόσο με το Δήμο όσο και με το επιμελητήριο, είναι η εξής. Ουσιαστικά είναι παραγωγή και διάθεση τοπικών παραδοσιακών προϊόντων. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, αναφέρομαι σε πράγματα που είμαι σίγουρη ότι τα γνωρίζετε ήδη, γιατί αφορούν κυρίως κλάδους που παρουσιάζουν μια δυναμική εδώ στην περιοχή. Αγροτουριστικές δραστηριότητες, ο χώρος της εστίασης, αξιοποίηση βιομάζας, νέες καλλιέργειες, όπως σας έλεγα πριν, τα αρωματικά φυτά, εναλλακτικός και θεματικός τουρισμός και σίγουρα θα καλοδεχτούμε οποιαδήποτε άλλη ιδέα έχει κάποιος για να πραγματοποιήσει για να κάνει πραγματικότητα μάλλον την επιχειρηματική του ιδέα.
Αυτή τη στιγμή, όπως είπε και η κυρία Γιαννουλέα, έχουμε συγκεντρώσει ήδη 70 αιτήσεις. Η καταληκτική ημερομηνία υποβολής των αιτήσεων έχει παραταθεί μέχρι τις 17 Δεκάτου και αναμένουμε η αξιολόγηση, όπως σας είπε και ο κύριος Δημητριάδης, να ολοκληρωθεί αρχές Ιανουαρίου περίπου, όπου η αξιολόγηση γίνεται, απλά να σας πω λίγο το διαδικαστικό, θα γίνει από μια επιτροπή τριμελή, η οποία θα οριστεί από το Διοικητικό Συμβούλιο της Αναπτυξιακής Σύμπραξης. Η Επιτροπή αυτή, αφού τελειώσει το έργο της αξιολόγησης, κάνει μια εισήγηση στο Διοικητικό Συμβούλιο και το Διοικητικό Συμβούλιο τελικά είναι αυτό το οποίο επικυρώνει τα τελικά αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα θα δημοσιευθούν και στο site της Αναπτυξιακής Σύμπραξης και σίγουρα πιστεύω ότι θα υπάρχει και μια προσωπική επικοινωνία με τον καθένα. Βέβαια, σε αυτό το σημείο, επειδή μιλάω λίγο για το κομμάτι των αιτήσεων, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τον κύριο Περντικούλη, ο οποίος μας έχει, δεν ξέρω αν είναι εδώ, ο οποίος μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε όλη αυτή την προσπάθεια και σε καθημερινές και σε προσωπικές επικοινωνίες με τους ωφελούμενους και τεράστια βοήθεια, δηλαδή για να συμπληρωθούν τα δικαιολογητικά και να είναι όλα τα δικαιολογητικά και τα χαρτιά εντάξει. Νομίζω ότι εγώ δεν έχω από την πλευρά μου να πω κάτι άλλο. Δεν θέλω να σας κουράσω κιόλας. Είμαι στη διάθεσή σας μετά για οποιασδήποτε ερωτήσεις, διευκρινήσεις, ό,τι θέλει ο καθένας. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν την Έλληνα Βαγγέλη και να καλέσουμε την κυρία Τσούρβα την Όλγα, την Διευθύντρια του ΑΕΔ, να μας αναπτύξει το έντυπο πολιτικής απασχόλησης. Το βήμα. Αν θέσει τον υπολογιστή για να. Ωραία, έρχεστε εδώ σε μένα. Δεν χρειάζεται, θα αλλάζω εγώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι στην Αγιά, σε ένα πολύ ωραίο μέρος, σε μια πολύ ωραία αίθουσα. Ο ΕΔ βγαίνει και έξω από τα γραφεία του, και έχει πάρα πολλή δουλειά μέσα στα γραφεία. Δυσκολευόμαστε να βγούμε έξω, αλλά τελικά όταν τα καταφέρνουμε, συναντούμε τον κόσμο. Να σας πω δύο λόγια λίγο για τον ΟΑΕΔ, πώς είναι η διάρθρωση του οργανισμού. Έχουμε την κεντρική διοίκηση στην Αθήνα, είμαστε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Υπαγόμαστε στο Υπουργείο Εργασίας, αλλά είμαστε νομικό πρόσωπο. Έχουμε 7 περιφερειακές διευθύνσεις. Είμαστε λίγο διαφορετικά διαρθρωμένες στις δικές μας περιφερειακές διευθύνσεις σε σχέση με τις περιφέρειες που ξέρετε. Δηλαδή, η περιφέρεια της Θεσσαλίας, εκτός από το νομό Λάρισσας, Τρικάλων, Καρδίτσας, έχουμε και τα Γρεβενά, έχουμε και την Ευρυτανία, έχουμε και το Καρπενήσι. Στη Θεσσαλία, λοιπόν, έχουμε 10 κέντρα προώθησης της απασχόλησης, η γνωστή ΟΑΕΔ που ξέρετε, εκεί που έρχεστε και ανανεώνετε την κάρτα ανεργίας. Και έχουμε και 6 γραφεία ειδικών κοινωνικών ομάδων σε όλη την Ελλάδα. Τα 2 είναι στη Θεσσαλία, 1 στη Λάρισα και 1 στον Βόλο. Σας έφερα σήμερα μαζί μου και μερικά στοιχεία που σήμερα βγήκαν με ένα δελτίο τύπου από τον οργανισμό. Είναι τα στοιχεία για τον Οκτώβριο του 2013. 851.600 εγγεγραμμένοι άνεργοι. Από αυτούς οι 346 σχεδόν χιλιάδες είναι άντρες και οι 505.000 είναι γυναίκες. Και βλέπετε ότι από όλους αυτούς μόνο οι 125.306 είναι επιδοτούμενοι άνεργοι. Όλοι οι άλλοι έχουν απλώς κάρτα ανεργίας. Βλέπετε δηλαδή πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα σε όλη την Ελλάδα. Να δούμε την επόμενη. Ναι, και ένα χαρακτηριστικό είναι ότι 410, δηλαδή η μισή σχεδόν από τους εγγεγραμμένους ανέργους, είναι στα μητρώα του οργανισμού περισσότερο από 12 μήνες. Δηλαδή ανήκουν στην κατηγορία των μακροχρόνια ανέργων.
Η άλλη μισή είναι εγγεγραμμένη για λιγότερο από 12 μήνες στις υπηρεσίες μας. Ξέρετε ότι έγινε τρίμηνη η ανανέωση της κάρτας. Προσπαθούμε να μην χρειάζεται να έρχεστε καθόλου στον ΟΑΕΔ για την ανανέωση της κάρτας. Μάλλον τον επόμενο διάστημα θα το καταφέρουμε. Με τον κωδικό που θα έχετε για το τάξη, θα μπαίνετε και θα γίνεται έτσι, θα μπορέσουμε έτσι να ταυτοποιούμε το χρήστη. Προσπαθούμε να το κάνουμε. Πάμε στην επόμενη. Αυτά είναι τα στοιχεία, χθεσινά στοιχεία, όπως καταγράφονται στη δικιά μας περιφέρεια του ΑΕΔ. Στην περιφερειακή ενότητα Λάρισσας καταγράφονται 24.884 άνεργοι. Στη Μαγνησία 20.000 σχεδόν, στα Τρίκαλα 11.866 και στην περιφερειακή ενότητα Καρδίτσας 10.311 οι εγγεγραμμένοι άνεργοι. Και εδώ τα στοιχεία της περιφερειακής ενότητας Λάρισσας, βλέπετε εδώ και το Δήμο Αγιάς. Εντάξει, καλά είναι ο Δήμος Αγιάς σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα, καλά. Τέλος πάντων, είναι το μικρότερο νούμερο. Ο Δήμος Λαρισαίων 17.890, η Ελασσόνα κοντά στις 2.000. Βλέπετε το Δήμο Κιλελέ, το Δήμο Τεμπών, το Δήμο Τυρνάου και το Δήμο Φαλσάλα. Να σας πω ότι για τον νομό Λάρισσας, οι άνεργοι και όλοι οι πολίτες εξυπηρετούνται από τον ΟΑΕΔ από 2 υπηρεσίες, από το ΚΠΑ, από τον ΟΑΕΔ της Λάρισσας και έχουμε ΟΑΕΔ και στην Ελασσόνα. Στα Φάρσαλα έχουμε ανταποκριτή. Προσπαθούμε εδώ και με το Δήμο Αγιάς να κάνουμε ανταποκριτή και στο Δήμο Αγιάς. Θα δούμε, έχουμε στείλει έτοιμα στη διοίκηση, να δούμε τι θα γίνει με αυτό. Και για μας εγκρίνει πάντως. Εσείς το έχετε εγκρίνει, απομένει να εγκριθεί και από τη διοίκηση του οργανισμού. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να εξυπηρετούμε τον κόσμο και να μην μπαίνουμε όλη σε αυτή τη διαδικασία της τεράστιας αναμονής στα γραφεία του οργανισμού. Να σας πω λίγο τι προσπαθεί να κάνει ο ΑΕΔ. Ένα κομμάτι του είναι οι παροχές ασφάλισης, τα επιδόματα ανεργίας, τα οικογενειακά επιδόματα. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι οι ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης, με τα προγράμματα απασχόλησης και ένα τρίτο κομμάτι είναι η κατάρτιση. Στις παροχές ασφάλισης, το πρώτο και το πιο σημαντικό είναι οι παροχές ανεργίας, το επίδομα ανεργίας. 360 ευρώ το μήνα είναι ακόμη το επίδομα ανεργίας. Έχουμε αυτό το βοήθημα αυτοτελώς και ανεξάρτητος απασχολουμένων. Είναι το επίδομα ανεργίας που παίρνουν οι άνθρωποι που κλείνουν τις επιχειρήσεις τους. Αυτοί που ήταν ασφαλισμένοι δηλαδή στον ΟΑΕ, έχουν δικαίωμα με κάποιες προϋποθέσεις, είναι αλήθεια, που δεν είναι πολύ εύκολες, δηλαδή δεν πρέπει να χρωστάνε ούτε στην εφορία, ούτε στον ΟΑΕ, για να μπορέσουν να επιδοτηθούν από εμάς. Παροχές μητρότητας, 6 μήνες τα τελευταία χρόνια άδεια στις νέες μητέρες. Είναι υποχρέωση του εργοδότη να δώσει αυτή την άδεια, για την οποία πληρώνονται οι μητέρες από εμάς. Το οικογενειακό επίδομα, για τις συμβάσεις τις οποίες δεν προβλέπεται να καταβάλει το οικογενειακό επίδομα στο μισθό ο εργοδότης, έρχονται στον οργανισμό και το παίρνουν. Άκουσα ότι ναι, έχουμε δυσκολίες πολλές στο να μπορέσουμε να πληρώνουμε έγκαιρα. Ας πούμε, το οικογενειακό επίδομα στη Λάρισα ήταν μια πολύ μεγάλη δυσκολία για μας. Να φανταστείτε ότι στείλαμε κάποιες υπηρεσίες εκτός νομού, στα Γρεβενά, στο Καρπενήσι, για να μπορέσουμε να πιστωθούν οι λογαριασμοί των δικαιούχων. Ελπίζουμε ότι ως το τέλος του μήνα και μέχρι τα Χριστούγεννα θα το έχουμε φέρει σφαίρες. Η προθεσμία για το οικογενειακό επίδομα, για όσους δεν το έχουν κάνει ακόμη, είναι μέχρι 31 Ιανουαρίου του 2014. Για τους δικαιούχους που έχουν τις προϋποθέσεις το 2012. Δηλαδή πρέπει να έχουν 50 ένσημα το 2012, να μην το παίρνουν από τη δουλειά τους και να έρθουν σε εμάς μέχρι 31 Πρώτου του 2014 για να κάνουν την αίτησή τους. Στις ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης έχουμε τα προγράμματα της απασχόλησης και τα προγράμματα της κατάρτισης και της συμβουλευτικής. Τώρα, πραγματικά δυσκολεύτηκα σήμερα,
για τα προγράμματα απασχόλησης, γιατί βρισκόμαστε σε μια εποχή αυτή τη στιγμή στον ΟΑΕ, που τα κλασικά προγράμματα απασχόλησης, αυτά δηλαδή που έρχονται οι εργοδότες, κάνουν αίτηση, προσλαμβάνουν και παίρνουν από εμάς ή χρήματα ή επιδοτούμε τις ασφαλιστικές τους εισφορές, αυτή την εποχή, και ενώ τον τελευταίο μήνα, δεν είναι καμιά μεγάλη εποχή, είναι στο τέλος τους. Περιμένουμε καινούργια προγράμματα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα πρόγραμμα για 10.000 δικαιούχους της επιταγής επανένταξης στην αγορά εργασίας. Είναι για τους επιδοτούμενους ανέργους που θέλουν να μετατρέψουν την ανεργία τους σε πρόγραμμα απασχόλησης. Για την κοινοφελή, αυτό είναι που αυτές τις μέρες είναι στον οργανισμό, με αυτό ασχολούμαστε. Αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτή η τρίτη πρόσκληση και οι αιτήσεις είναι μέχρι και την Παρασκευή, 13 Δεκεμβρίου, 12 η ώρα το μεσημέρι. Αφορά 7.400 ωφελούμενους που θα απασχοληθούν σε θέσεις του Υπουργείου Παιδείας. Είναι σχολικοί φύλακες, είναι ψυχολόγοι, είναι διάφορες ειδικότητες που θα απασχοληθούν σε θέσεις του Υπουργείου Παιδείας. Έχουν ήδη, δεν ξέρω, στο Δήμο Γιάς πόσους πήρατε, κυρία Γερουλέα, με την πρώτη πρόσκληση, πήρατε? Με τη δεύτερη πρόσκληση. Με τη δεύτερη, με την πρώτη. Για το πεντάμινο. Το πεντάμινο, όπως το λέτε εσείς, κοινοφελής όπως το λέμε εμείς, αλλά μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Γιατί στα 13 άτομα. Τους έχετε προσλάβει, έχετε... 13, ναι, 13. Ναι. Ορίστε. Όπως νομίζετε, ναι. Γιατί δεν πέρατε αυτούς που είστε διαθεσιμότητα τους φύλακες και τους λαμβάνεις και Πρώτον, εμείς δεν είμαστε, εγώ εδώ εκπροσωπώ τον οργανισμό, αλλά δεν είμαι που φτιάχνω τις πολιτικές απασχόλησης. Λοιπόν, να συνεχίσουμε λίγο και να βάλουμε όλα μαζί τα ερωτήματα μετά και να τα αναλύσουμε, να κάνουμε συζήτηση. Να κάνουμε λίγο υπομονή και να κάνουμε συζήτηση. Η πρώτη πρόσκληση λοιπόν έχουν ήδη προσληφθεί στους Δήμους, είναι η ΕΕ, για αυτή την κατηγορία μιλάμε. Η δεύτερη πρόσκληση αναμένουμε τους οριστικούς πίνακες μετά τις ενστάσεις που κατατέθηκαν. Η τρίτη είναι ανοιχτή μέχρι την Παρασκευή και αναμένεται και η τέταρτη, ως το τέλος του χρόνου ή στις αρχές του 2014 θα βγει και η τέταρτη πρόσκληση για την κοινοφελή εργασία. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που βοηθάει κυρίως οικογένειες στις οποίες είναι και οι δύο άνεργοι, μονογονεϊκές οικογένειες με παιδιά, με προστατευόμενα μέλη. Το πρόγραμμα αυτό για ανέργους 16-24 ετών τελειώνει τη Δευτέρα. Είναι η τελευταία μέρα υποβολής των αιτήσεων. Και είναι πάντα ανοιχτό το πρόγραμμα επιχορήγησης των επιχειρήσεων για την πρακτική άσκηση των σπουδαστών των ΤΕΙ. Επίσης, έχουμε ένα άλλο πρόγραμμα που αφορά ανέργους που βρίσκονται πλησίων της σύνταξης, δηλαδή άνθρωποι που υπολείπονται 5.000 ένσημα ή 5 χρόνια για να βγουν στη σύνταξη. Έχουμε δύο προγράμματα για άτομα με αναπηρίες. Επιχορηγούμε την έναρξη της επιχείρησης. 28.000 ευρώ είναι το ποσό με το οποίο επιδοτούμε τους ανθρώπους αυτούς για να ανοίξουν τη δικιά τους επιχείρηση. Και έχουμε ένα τριετές πρόγραμμα με επιδότηση των ασφαλιστικών εισφορών για την πρόσληψη αυτών των ατόμων που βλέπετε στη διαφάνεια. Άτομα με αναπηρίες, απεξαρτημένα κτλ. Τώρα, τα προγράμματα κατάρτισης. Οι επιχειρήσεις που πληρώνουν αυτή την εισφορά, που πληρώνουν δηλαδή στο λογαριασμό για την απασχόληση και την επαγγελματική κατάρτιση, μπορούν να πάρουν πίσω αυτή την εισφορά με τη μορφή κατάρτισης για τους εργαζόμενους της επιχείρησης. Είναι ένα πρόγραμμα που τρέχει συνέχεια. Έχουμε και εμείς συμβουλευτική. Προσπαθούμε να το κάνουμε, δεν μας είναι πολύ εύκολο γιατί υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος φόρτος δουλειάς. Είδατε ότι στη Λάρισα έχουμε 20.000 ανέργους που εξυπηρετούνται από τον ΟΑΕ της Λάρισσας. Οι υπάλληλοι που απασχολούνται στον ΟΑΕ της Λάρισσας είναι 23. Καταλαβαίνετε γιατί η αναλογία δύσκολη μιλάμε. Να πω λίγο στην προηγούμενη διαφάνεια
ότι μπορούν οι άνθρωποι, οι άνεργοι, να έρθουν στον ΟΕΚ και να ζητήσουν συμβουλές για τον επαγγελματικό τους προσανατολισμό και την αναζήτηση εργασίας. Επίσης, η συμβουλευτική διαδικασία ανάληψης επιχειρηματικών πρωτοβουλειών αναμένεται να βγει από τον ΟΑΕ στις επόμενες μέρες, εβδομάδες, πρόγραμμα για την επιχορήγηση επιχειρήσεων για ανέργους. 10.000 ευρώ θα είναι η επιχορήγηση. Απαραίτητη προϋπόθεση όμως είναι να έχουν περάσει από το σεμινάριο για την ανάληψη επιχειρηματικών πρωτοβουλειών. Για τον νομό Λάρισσας έχουμε τώρα το σεμινάριο την επόμενη εβδομάδα, Τρίτη και Τετάρτη. Αν κάποιος από εδώ, να το ξέρετε ότι πρέπει να το δηλώσει στον ΟΑΕ, είναι απαραίτητη προϋπόθεση να έχει περάσει από το σεμινάριο αυτό το ΟΑΕ, ώστε να είναι ωφελούμενος του προγράμματος. Ναι, έχουμε και ένα άλλο κομμάτι, πολύ ενδιαφέρον και ιδίως αυτή την εποχή. Έχουμε επαγγελματικές σχολές, έχουμε ΙΕΚ και ΚΕΚ. Και τα τρία τα έχουμε και στη Λάρισα. Στις επαγγελματικές σχολές, να δούμε λίγο το προηγούμενο, οι επαγγελματικές σχολές μαθητείας του ΟΑΕ έχουν τη διαφορά από τις σχολές του Υπουργείου Παιδείας ότι εφαρμόζουμε το διοικό σύστημα, δηλαδή από την πρώτη μέρα που έρχονται τα παιδιά, απασχολούνται, κάνουν πρακτική το πρωί και θεωρητική κατάρτιση το απόγευμα. Τα τελευταία χρόνια έχουμε πάρει και στις δημόσιες υπηρεσίες και απασχολούνται εκεί τα παιδιά. Παίρνουν γύρω στα 350 ευρώ το μήνα και το χαρακτηριστικό είναι, που δεν είναι ευχάριστο βέβαια, αλλά το αποτυπώνουμε την κατάσταση. Έχουμε φέτος και πέρσι παιδιά που έχουν τελειώσει, η απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχουν τελειώσει τουλάχιστον την πρώτη ηλικίου για να μπορούν να κάνουν αίτηση για αυτές τις σχολές και να είναι μέχρι 23 χρονών. Έχουμε λοιπόν παιδιά που έχουν μπει στο πανεπιστήμιο με 19.000 μόρια, δασκάλες, φιλόλογοι, τελειώνουν το πανεπιστήμιο, δεν βρίσκουν δουλειά, εγγράφονται στις σχολές μαθητείας του ΟΑΕ και δουλεύουν σε δημόσιες υπηρεσίες για 2 χρόνια, όσο κρατάει και η θεωρητική τους κατάρτιση, για να τουλάχιστον... Ναι. Που είναι ακόμα η οικογένεια που βλέπουν... Σε ποιο τμήμα, θα το πούμε σε λίγο. Πώς? Τεχνολογία. Τεχνολογία. Είναι η πρώτη του χρονιά. Η πρώτη του χρονιά. Ελπίζουμε ότι στα Χριστούγεννα... Ναι, αυτό είναι... Έχουμε το τμήμα... Ναι, έχετε δίκιο. Έχουμε το τμήμα των διοικητικών γραμματέων. Φυσικά να τα λέμε όλα. Το θέμα είναι να τα λέμε όλα για να δούμε τι θα κάνουμε. Εννοείται. Εννοείται ότι είναι έτσι. Ελπίζουμε ότι όσοι... Κοιτάξτε, έχουμε... Γι' αυτό το κάνουμε... Τα πήραμε... Τα παιδιά, πιο πολλά παιδιά, όχι οι οικογένειες που είναι χωρισμένοι και να είναι εισόδημα. Πρώτα τα παιδιά που είναι οι οικογένειες που δεν τα μιλές, υπάρχουν κοινωνικά κριτήρια, αλλά κοιτάξτε να σας πω. Αυτό που το παράδειγμα που ανέφερα τώρα, που σας λέω ότι δεν είναι και ευχάριστο να βλέπεις παιδιά που έχουν μοχθήσει τόσο πολύ και να έρχονται στις σχολές μαθητείας του ΟΑΕ. Καταφέραμε τα τελευταία χρόνια να έχουμε 350 θέσεις στο δημόσιο, που εκεί πληρώνονται. Για να βρούμε θέσεις στον ιδιωτικό τομέα, έστω και με αυτή τη μικρή, με το μικρό μισθό που πρέπει να πληρώσει ο ιδιώτης, δυσκολευόμαστε αφάνταστα. Ακόμη και γι' αυτό. Είναι η σημερινή κατάσταση, δυστυχώς. Προχωράμε λίγο, να προχωρήσουμε λίγο, ναι. Για να... Και έχουμε και βρεφονιπιακούς σταθμούς. Αυτό δεν ξέχασα να σας το βάλω εδώ, γιατί ο ΑΕΔ είναι καθολικός διάδοχος του πρώην ΟΕΚ, του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας και της Εργατικής Εστίας. Και έτσι έχουμε και βρεφονιπιακούς σταθμούς από την Εργατική Εστία και γι' αυτό βγάλαμε και το πρόγραμμα του κοινωνικού τουρισμού το Σεπτέμβριο. Επίσης, μια σημαντική υπηρεσία η οποία αυτή την εποχή έρχεται πολλοί κόσμος και μας ρωτάει είναι υπάρχει ένα δίκτυο με τους υπόλοιπους ΟΑΕΔ, με τις υπόλοιπες εθνικές υπηρεσίες απασχόλησης της κοινότητας. Μέσα από εκεί μπορούν οι άνθρωποι να αναζητήσουν δουλειά σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν σύμβουλοι γιούρες που έχουν εκπαιδευτεί γι' αυτό στις υπηρεσίες του οργανισμού. Εκεί μπορεί να ανεβάσει αυτός που θέλει το βιογραφικό του και ο εργοδότης στη Γερμανία να μπορεί να δει το βιογραφικό του.
Και αυτό είναι το πόρταλ του οργανισμού. Φιλοδοξούμε να γίνονται πολλά πράγματα μέσω του πόρταλ και να μην χρειάζεστε να έρχεστε στις υπηρεσίες. Αυτό που σας είπα για την κάρτα ανεργίας, ο οργανισμός προσπαθεί να το υλοποιήσει στους επόμενους μήνες. Επίσης, και από εδώ για τις βεβαιώσεις ανεργίας, μπορείτε στον ΟΕΡ να πάρετε κλειδάριθμο, το κλειδάριθμο από τον ΟΕΡ, και στη συνέχεια να αναζητάτε βεβαιώσεις ανεργίας, για παράδειγμα, χωρίς να έρχεστε στην υπηρεσία. Σας ευχαριστώ πολύ. Στη διάθεσή σας για τις ερωτήσεις όταν... Ναι, συνολικά να τις υποβάλουμε για να προχωρήσουμε. Θα καλέσουμε τώρα στο βήμα τον καθηγητή, τον Γιώργιο Νταλό, ο οποίος θα μας μιλήσει για τη δυνατότητα ανάπτυξης επαγγελματικής δραστηριοποίησης με τη χρήση του ξύλου ως ενεργειακά μέσα. Αμέσως μετά, εάν επιθυμείτε, μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα και να συνεχίσουμε με τους ομιλητές ή θα δούμε αναλόγως πώς θα κινηθεί η διαδικασία. Θα χρειαστούμε τον υπολογιστή. Ναι. Καθίστε. Ελάτε. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ευχάριστο να είμαι ανάμεσα σε δύο ωραίες κυρίες εδώ πέρα και να προσπαθήσω να σας μεταφέρω λίγο και τη δική μου εμπειρία και τη δική μου προσωπική επαφή που είχα, κατά κύριο λόγο εξειδίκευσης με το κομμάτι του ξύλου. Θα προσπαθήσω βέβαια να το μεταφέρω σε ένα κομμάτι πιθανής επαγγελματικής δραστηριοποίησης κάποιον από εσάς. Από ό,τι άκουσα, ένα από τα κομμάτια που σκέφτεστε να εξειδικευτείτε και να δώσετε τη δυναμική σας είναι και το κομμάτι της βιομάζας, οπότε νομίζω ότι εδώ θα έρθει και θα δέσει αρκετά καλά με όλα αυτά που θα πούμε. Βέβαια, το ξύλο είναι λίγο αδικημένο. Έτσι και είναι αδικημένο γιατί η μικρή μου φίλη χάρηκε μόλις είδε τα κουρουνάκια. Λοιπόν, είναι αδικημένο γιατί εμφανίστηκε σαν ένα υλικό το οποίο δεν ήταν και τόσο δόκιμο ούτε για τις κατασκευές, γιατί ό,τι και να γινόταν, ο κακός ο λύκος κατάφερε και έριχνε την κατασκευή έτσι και στο τέλος έμειναν τα καημένα τα κουρουνάκια προστάτευτα, μέχρι που εμφανιζόταν οι συμβατικές κατασκευές που έδιναν λύσεις σε όλο αυτό το πρόβλημα. Ή η άλλη μορφή που βλέπαμε το ξύλο ήταν σαν ένα υλικό που το είχαμε στο τζάκι μας για να καίγεται. Και οι πιο ρομαντικοί το βρήκα σαν μια διέξοδο να αποτυπώσουν τον μεγάλο τους έρωτα που είχε μια φυσική διάρκεια τουλάχιστον όσο το καημένο το δεντράκι. Η αλήθεια είναι όμως ότι μπορεί να αποτελέσει και μια επαγγελματική διέξοδο και εδώ βλέπετε ένα δημοσίευμα που είναι από τις 25 Νοεμβρίου, έτσι είναι πρόσφατο το δημοσίευμα, όπου στη Μιλιά Μετσόβου η ανεργία όπως αναφέρει είναι μηδενική. Και είναι μηδενική γιατί ουσιαστικά το σύνολο των οικογενειών που βρίσκονται εκεί πέρα ασχολούνται με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο μέσα είτε από δασικούς συνεταιρισμούς είτε από άλλες μορφές επαγγελματικής δραστηριότητας με το ξύλο, δίνοντας έτσι τελικά διέξοδο στο σύνολο των οικογενειών που βρίσκονται στην Μιλιά Μετσόβου, ώστε να έχουν μια επαγγελματική αποκατάσταση. Βαρελοποιοί ή οτιδήποτε άλλο, κατά κύριο λόγο όμως κατασκευαστές βαρελιών και ειδών λαϊκής τέχνης που κάνουν στα δικά τους ταμεία. Αυτό που έχουμε συνηθίσει βέβαια το ξύλο είναι σε διάφορες μορφές κατασκευών, είτε για περιφράξεις, είτε για όμορφα κομμάτια για να φροντίσουμε τα δεντράκια μας να μεγαλώσουν, είτε για να προστατεύσουμε με τη χρήση με άλλα υλικά όπως είναι η πέτρα, είτε για πινακίδες σε μονοπάτια, είτε ακόμη και με πιο σύγχρονες μορφές, έτσι να μπούμε μαζί με τα δέντρα και με το QR, όσοι το ξέρουν, με το διδιάστατο πλέον γραμμικό κώδικα για πρόσθετη παροχή υπηρεσιών,
είτε με κιόσκια, είτε με διαδρόμους, είτε με κατασκευές, είτε με ξύλινες γέφυρες, είτε με φωλιές πουλιών, είτε με παγκάκια, είτε με οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να δραστηριοποιηθεί κανείς στο κομμάτι των παιδικών χαρών, τα έπιπλα που είναι επίσης διαδεδομένα, είτε με τις δομικές κατασκευές, και είχε γίνει και εδώ μόδα για ένα μικρό διάστημα όλοι να έχουμε τη δεύτερη μας κατοικία στο βουνό ως ξύλινη κατασκευή. Και σωστά γινόταν όλα αυτά, γιατί το υλικό, πραγματικά το ξύλο, είναι ένα θαυμάσιο υλικό με αρκετά μεγάλη δυναμική και αρκετά μεγάλη ικανότητα να φέρει δυνάμεις. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι, για να καταλάβουμε πόσο δυνατό είναι αυτό το υλικό, αν το συγκρίνουμε ως κάνουμε μια εικονική, μια ιδεατή κατασκευή, ένα νήμα δηλαδή, μόνο από το δικό μας το υλικό, θα δείτε τελικά από τα δικά μας τα υλικά, από ερυθρελάτη, από όλα αυτά, θα δείτε ότι το νήμα μπορεί να φτάσει σε πολύ μεγάλο μήκος, σε αντίθεση με τα άλλα υλικά που έχουμε, αλουμίνιο και το σίδηρος, και πάει λέγοντας, που ενώ στο μυαλό μας τα είχαμε ως σούπερ και δυνατά υλικά, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι έτσι, απλά έξυπνα τα χρησιμοποιούμε. Το ίδιο θα δούμε και σε διάφορες κατασκευές, όπως είναι παραδείγματος χάρη σε ορυχεία που γίνονται για να βγάζουμε μέσα από τη γη διάφορα πράγματα, χρησιμοποιείται καστανιά γιατί είναι ένα σούπερ υλικό. Να καταρρύψουμε και έναν άλλο μύθο, το κομμάτι της φωτιάς, ότι τελικά το ξύλο φυσικά και καίγεται, έτσι, και το χρησιμοποιούμε για θέρμανση, αλλά είναι ένα υλικό το οποίο μπορεί να αντέξει στη φωτιά περισσότερο από πολλά άλλα υλικά. Εάν το αφήσουμε λοιπόν σε μεγάλη ένταση φωτιάς, χρειάζονται κάθε λεπτό αποδεφρώνονται 67 χιλιοστά του μόνο. Που σημαίνει ότι το υλικό θα συνεχίσει να στηρίζει την κατασκευή, και εδώ βλέπουμε θαυμάσια. Το Α είναι μία δοκός από χάλιβα και το Β είναι μία δοκός από σίδηρο. Βλέπουμε λοιπόν σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες ο χάλιβας κατέρευσε, ενώ το ξύλο μας παραμένει στην δυναμική που έχει. Είναι ένα υλικό που επίσης μπορεί να αντέξει πάρα πολύ εύκολα, χωρίς καμία συντήρηση για μεγάλο χρονικό διάστημα. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε αρκετά ανθεκτικά υλικά, όπως είναι το κυπαρίσι που το έχουμε αδικημένο, που μπορεί να παραμείνει 25 χρόνια σε χρήση, χωρίς να χρειαστεί καμία συντήρηση. Πολλά λοιπόν τα πλεονεκτήματα του ξύλου, αλλά εμείς θα περιοριστούμε σήμερα μόνο στο κομμάτι της ενεργειακής του διαχείρισης, στο κομμάτι που θα μας δώσει μια διέξοδο για να βρούμε δουλειά. Αυτές εδώ τις εφημερίδες, φαντάζομαι όλοι τις είδαμε, έτσι, αποτελούσε σοκ το πετρέλαιο όταν ήταν στο 0,54 ευρώ. Όσο μάλλον τώρα που είναι 1,3. Τώρα πλέον μιλάμε για έμφραγμα, εγκεφαλικό και πολλά άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν το ξύλο μπορεί να αποτελέσει μια διέξοδο, τουλάχιστον όχι απλά με τη συνηθισμένη μορφή του, που μέχρι στιγμής την έχουμε δει έτσι, με τα καυσόξυλα, που τώρα τελευταία μας τα άλλαξε η νομοθεσία και δεν τα εμπορευόμαστε πλέον με το συνηθισμένο τρόπο, με το βάρος, αλλά πλέον έχουμε πάει με τον όγκο στην προσπάθειά του να φύγουν κάποιοι άνθρωποι που εκμεταλλευόταν την υψηλή υγρασία του ξύλου. Αλλά αν αρχίσουμε και βάζουμε και λίγο εξυπνάδα παραπάνω, θα αρχίσουμε να τα πουλάμε πιο εύκολα και πιο ακριβά. Εδώ είναι μια ιδέα που έκανε μια εταιρεία, η Pyroxyl, φέτος την ξεκίνησε. Προσέξτε να δείτε, το καυσόξυλο αυτή τη στιγμή πωλείται περίπου στα 110-120 ευρώ τόνος, αν χρησιμοποιήσω την παλιά μονάδα μέτρησης που είχαμε το βάρος του. Εδώ λοιπόν ο άνθρωπος αυτός έκανε το εξής. Μπήκε και τυποποίησε, από ό,τι βλέπετε, τα καυσόξυλα, τα έκανε μικρότερα σε όγκο, άρχισε να τα προβάλλει και να τα διαφημίζει, γιατί αφαίρεσε κατά πολύ την υγρασία τους, φρόντισε να γίνει απεντόμωση ώστε να μην υπάρχουν μέσα τα ενοχλητικά έντομα, όχι σε εμάς τόσο, στα χωριά σου, στις μεγάλες πόλεις. Απευθύνθηκε κατά κύριο λόγο στα προάστια των Αθηνών, τα οποία έχουν υψηλά εισοδήματα, έτσι, και με κάποιες ακόμη πιο έξυπνες συσκευασίες που βλέπετε εδώ πέρα. Ξέρετε πόσο τα πουλάει? Μπορείτε να μπείτε στο site και να το δείτε. Πουλάει αυτή τη συσκευασία εδώ πάνω, 5 ευρώ τη συσκευασία που ζυγίζει 10 κιλά. Ξέρετε πόσο βγαίνει ο τόνος? 500 ευρώ. Και πουλάει, δεν προλαβαίνει να πουλήσει. Άρα λοιπόν, εδώ είναι κάποιες από τις διαφημίσεις που έχει, μπαίνει στη διαδικασία να λέει ότι κάνει απομυκητίαση, ότι κάνει ξύρανση του ξύλου, δείχνει και κάποια πραγματικά πλεονεκτήματα πλέον του προϊόντος που προκύπτει από τη νέα διαργασία, έτσι, ότι δεν πουλάμε νερό, εμείς πουλάμε καθαρό ξύλο, αλλά η αλήθεια είναι ότι 500 ευρώ τον τόνο και χρυσό να πουλούσε, πιο φθηνά θα ήταν. Πέτυχε όμως.
Έτσι, βλέπετε και την εργονομική συσκευασία και τελικά, αυτό είναι το site του, 5 ευρώ το δεκάκι. Να λοιπόν μια μικρή διέξοδο που θα μπορούσαμε να έχουμε, αρκεί αυτό που ήδη έχουμε συνηθίσει ως τετριμμένο υλικό να χρησιμοποιούμε, με κάποια πρόσθετα ακόμη κομματάκια, να το εμπλουτίσουμε και να του δώσουμε μια διέξοδο μεγαλύτερη. Άλλο κομμάτι. Δηλαδή, και μιλάω σε ένα κοινό το οποίο ζείτε μέσα σε αυτά, έτσι, αυτά τα έχετε κάθε μέρα. Για εσάς είναι απλή διαδικασία όλα αυτά. Τι έκανε λοιπόν κάποιος, το τυποποίησε, έτσι το έβανε μέσα σε σακουλίτσες και μάλιστα σε τι ποσότητες, προσέξτε, 4 κιλά, 2 κιλά, ξέρετε πόσο τα πουλάνε αυτά? 1 ευρώ το κιλό, δηλαδή 1.000 ευρώ ο τόνος. Πάλι ξαναλέω, τιμή χρυσού είναι λίγο πιο φθηνή από αυτό το κομμάτι. Και εδώ είναι πάλι από το site τους. Τιμή 1 ευρώ το κιλό. Να λοιπόν και άλλη μία διέξοδο. Και να πάω και σ' άλλη, και σ' άλλη, και σ' άλλη, κάρβουνο. Όσο βγαίνει στο σούπερ μάρκετ καθετοποιημένα, 1.300 ευρώ ο τόνος. Αν λέω ψέματα, πάντα αύριο στο σούπερ μάρκετ της περιοχής σας και δείτε το. Έτσι, συσκευασία 5 κιλών όπως είναι, βγαίνει περίπου 6 με 7 ευρώ η συσκευασία. Να λοιπόν, διέξοδη που μπορεί να μας δώσει το ξύλο, τουλάχιστον επαγγελματικά, αρκεί να την εμπλουτίσουμε με κάτι περισσότερο, ώστε τελικά να γίνει αποδέκτης αυτού του καταναλωτικού κοινού που του πρέπει. Εδώ έχω την τιμή του πετρελαίου στη διάρκεια εξέλιξής του. Βλέπετε ότι ακόμη και την τελευταία χρονιά, το 11 στο 12 και 12 στο 13, βλέπετε ήδη αύξηση. Έχει φτάσει στα 1.327 ευρώ ο τόνος. Που σημαίνει τι? Αναγκαστική διέξοδος του κόσμου σε άλλες μορφές ενέργειας. Στις μεγάλες πόλεις, μία από τις διεξόδους που δόθηκε ήταν το φυσικό αέριο, όπου υπήρχε πρόσβαση σε αγωγούς, κεντρικούς αγωγούς, συνδέθηκαν. Βέβαια και εκεί, αν πούμε την αλήθεια και βάλουμε τα πράγματα πραγματικά κάτω, θα δείτε ότι με τη φορολογία και όλα αυτά που έχουν να κάνουν και με τα κόστη σύνδεσης και πάει λέγοντας και το πάγιο που το πληρώνεις ακόμη και το καλοκαίρι που δεν το χρησιμοποιείς, τελικά είναι περίπου στο 73% της τιμής του πετρελαίου. Δεν είναι και τόσο καλή διέξοδος. Αντίθετα, μια άλλη καλή διέξοδος που έχει να κάνει με το ξύλο είναι το κομμάτι της τυποποιημένης πλέον μορφής συσσωματωμάτων ξύλου, τα πέλετ ή η μπρικέτα, όπως θα δούμε παρακάτω, που είναι ένα καύσιμο το οποίο αυτή τη στιγμή αρχίζει να κάνει θράψη. Αρχίζει να ανεβαίνει με πολύ μεγάλους ρυθμούς και είναι κάτι που ίσως θα πρέπει να το δείτε κι εσείς, ακόμη και εδώ που βρίσκεστε, που είναι μια αρκετά καλά δομημένη ως προς τη θέση παραγωγός ξυλίας στην Ελλάδα. Η θερμιδική της αξία είναι 4.200 κιλοκαλωρία ανά κιλό. Για να σας βοηθήσω, είναι το μισό από τη θερμιδική αξία του πετρελαίου. Το πετρέλαιο έχει περίπου 8.400 κιλοκαλωρία ανά κιλό. Αν όμως το πάω και σε τιμή κόστους, θα δείτε ότι φυσικά συμφέρει. 1.326 κάνει αυτή τη στιγμή ο τόνος πετρελαίου για καύσιμο. 270 με 300 στη χειρότερη περίπτωση η τιμή τόνου πέλετ. Έτσι, τα διπλάσια, όπως είπαμε, 600 ευρώ δηλαδή θα μπορούσε κανείς να αντικαταστήσει το πετρέλαιο με λιγότερο από τη μισή του τιμή. Το ίδιο και η μπρικέτα, η οποία βέβαια μπρικέτα είναι πιο εύκολα δομημένη, μπορεί να κατασκευαστείτε από ψηλά κομματάκια ξύλου. Βέβαια θα βρούμε μπρικέτα από οτιδήποτε άλλο, από χαρτί μας προτείνουν πολλοί να κάνουμε, από ξυλοτεμαχίδια, από οτιδήποτε σκεφτεί κανείς, αλλά κατά κύριο λόγο όμως είναι από υπολείμματα από δασικές υλοτομίες, τα οποία εσείς τουλάχιστον βρίσκεστε κοντά, να μην πω βρίσκεστε μέσα στο κομμάτι των δασικών υλοτομιών, αλλά ακουμπάτε με άνεση όλα αυτά που λέω. Φυσικά μπορείτε να τα εμπλουτίσετε και με όμορες επιχειρήσεις εδώ ή και επιχειρήσεις που εδρεύουν εδώ στην περιοχή σας, που έχουν κατεργασία ξύλου και δίνουν υπολείμματα, ή για να διευρύνουμε και το κομμάτι της βιομάζας με βαμβάκι, υπολείμματα βαμβακιού, τα οποία όλος ο Θεσσαλικός κάμπος έχει, με υπολείμματα από κλαδεύσεις αμπελιού, με υπολείμματα από καλλιέργειες καλαμποκιού, από αγριαγκινάρα, τελευταία μόδα τώρα με τον κύριο Δαναλάτο που άρχισε να μπαίνει και η αναπτυξιακή και η ΕΣΕΚ Λάρισσας και Καρδίτσας, οι ενεργειακές δηλαδή, οι ενεργειακοί συνεταιρισμοί άρχισαν να το υιοθετούν, με όποια μικροπροβληματάκια έχει. Άρα λοιπόν, με τεράστιες ποσότητες που μπορούν να αντικαταστήσουν, βλέπετε, οι θερμιδικές τους αξίες αρκετά υψηλές
να αντικαταστήσουν όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Άλλο κομμάτι που μπορούμε να εμπλακούμε είναι το κομμάτι της πώλησης όλων των παρεμφερώς, θα έλεγα, και παρελκόμενα σε αυτό το κομμάτι το ενεργειακό. Αν λοιπόν μπούμε στη διαδικασία παραγωγής μπρικέτας, θα μπορούμε να υιοθετήσουμε και το κομμάτι από τις θερμάστρες, να μπορέσει κάποιος να βρει μια διέξοδο ώστε να εμπορευθεί όλα αυτά τα προϊόντα. Τα πλεονεκτήματα, να μην μπω στη διαδικασία να σας τα αναλύσω, εγώ θα θέσω την παρουσίασή μου στη διάθεσή σας για να ανέβει σε κάποιο site στο διαδίκτυο, ώστε να μπορείτε να το δείτε. Πολύ απλά να πω είναι ότι είναι εύκολα και πρακτικά μεταφερόμενο. Η τιμή κτήσης μιας σακούλας που συνήθως είναι στα 15 κιλά είναι πολύ πιο προσιτή στον καταναλωτή από ότι να πάει να γεμίσει ένα μπιτονάκι με πετρέλαιο. Καταλαβαίνετε ότι πιο εύκολα μπορεί να το αγοράσει, μπορεί να το μεταφέρει, μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Άρα λοιπόν είναι ένα υλικό με πολύ μεγάλη διάδοση. Βέβαια δεν το συζητάω ότι στα υπόλοιπα κράτη της Ευρώπης, όταν ακούνε ότι και με πετρέλαιο για θέρμανση του σηκώνει την τρίχα, έτσι είναι ένα ακριβό υλικό για να το κάψουμε, και πόσο μάλλον όταν τους λέμε ότι και με ηλεκτρικό ρεύμα για να θερμάνουμε τα σπίτια μας, εκεί και είναι αναπτύσσουν τάσεις αυτοκτονίας. Όλη η Μεσευρώπη και πάνω ζεσταίνεται με ξύλο. Συνήθως εκεί έχουμε κεντρικές μονάδες παραγωγής ενέργειας που διοχετεύουν το ζεστό νερό στις υπόλοιπες πόλεις. Αυτό λοιπόν που θα σας καλέσω είναι να μπείτε στη διαδικασία, όποιον τον ενδιαφέρει, εγώ είμαι στη διάθεσή του, να δει τους τρόπους παραγωγής είτε πέλετ είτε μπρικέτας, όχι βέβαια με τον αυτό που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, απλά που παίρνουμε, βάζουμε και βγαίνει. Αυτό θα μπορέσετε να το κάνετε μόνο για οικιακή χρήση και οικιακή κατανάλωση μόνο αν θέλετε. Δεν είναι η διαδικασία αυτή. Και για να απομυθοποιήσουμε και κάτι στο κομμάτι της εθαλομίχλης, έτσι που τόσο πολύ ακούγεται τώρα τελευταία, μόνο το ξύλο δεν είναι υπεύθυνο για αυτό το κομμάτι. Η πραγματικότητα είναι ότι με τις μετρήσεις που έγιναν, όλα αυτά οφείλονται κατά κύριο λόγο σε οξύδια του αζότου, του θείου και του υδροχλωρίου. Καμία συμμετοχή δεν έχει σε αυτό. Εδώ δείτε από ξένες μετρήσεις, στην περίπτωση που θέλουμε να ζεστάνουμε ένα 4 δωματίων σπίτι, δείτε ποιοι είναι οι ρήποι γενικότερα από το ξύλο. Είναι μόνο 300 κιλά. Εδώ είναι η ποσότητα που παράγεται κατά την ετήσια προσπάθειά μας να ζεστάνουμε. Και δείτε ποια είναι η συμμετοχή τόσο από το πετρέλαιο, όσο από το υγραέριο, όσο και από τον ηλεκτρισμό. Άρα λοιπόν είναι ένα υλικό που διέπεται από πάρα πολλές προδιαγραφές και φυσικά είναι προστατευόμενο. Και δείτε λίγο τους υπέτειους, εδώ πέρα, στη δική μας την περίπτωση είναι κάτω από το 1 χιλιοστό των επιτρεπωμένων ορίων. Σε καμιά περίπτωση λοιπόν δεν είναι αυτό που συντελεί, και εδώ πάλι βλέπετε είναι από τα πέλετ που κυκλοφορούν στο εμπόριο, ότι είμαστε κατά πολύ κάτω από τα κατώτατα επιτρεπτά όρια. Άρα λοιπόν είναι ένα κομμάτι που πραγματικά ακόμη και στο Wikipedia αν το βάλετε βιομάζα θα δείτε ότι είναι αυτό που λέει βοηθάει στη συγκράτηση του πληθυσμού και συμβάλλει έτσι στην οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. Εύχομαι λοιπόν και εμείς όλο αυτό να το χρησιμοποιήσουμε. Φυσικά και θα χρειαστεί κάποια επιπρόσθετη προσπάθεια, κάποια περισσότερη γνώση από την πλευρά σας, που με χαρά άκουσα όμως ότι το πρόγραμμα εμπεριέχει εκπαίδευση που θα μπορέσετε να την πάρετε, ώστε να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Εδώ σας δείχνω μηχανήματα που υπάρχουν στο εξωτερικό, δεν αφήνουν τίποτα από τη βιομάζα να πάει χαμένο, είτε από τα πάρκα. Εδώ είναι κλαδεύσεις από το πάρκο που κατευθείαν έχουν σπαστήρες για να το μεταφέρουν οπουδήποτε υπάρχει, φορτηγά με κινούμενους πυθμένες για να μπορούν να το διοχετεύσουν για να το κατεργαστούν με άνεση. Βιομάζα είτε με τη μορφή ξύλου, σπαστήρες, μεταφορές σε όλα, εκπαίδευση των οδηγών για να μπορούν να κάνουν τα πάντα. Με λίγα λόγια, η βιομάζα με τη μορφή των βιοκαυσίμων, είτε με την απλή μορφή που σας ανέφερα στην αρχή, απλά με την έξυπνη τοποθέτηση, να πάρουμε δηλαδή μικρότερες ποσότητες από καυσόξυλα και έξυπνα να τα διοχετεύσουμε στην αγορά, είτε με τη μορφή από το δαδί που έξυπνα θα μπορέσουμε να το τυποποιήσουμε και να το προωθήσουμε, είτε με το κάρβονο που σας είπα ότι έχει φτάσει στα 1.300 ευρώ ο τόνος, είτε με οποιαδήποτε μορφή πέλετ μπρικέτας κρίνεται σκόπιμη, θα μπορούσε να αποτελέσει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο μια επαγγελματική διέξοδο, κατά κύριο λόγο για τις παραδασόβιες περιοχές όπως βρίσκεστε εσείς, αλλά και πολλές άλλες. Θέτω τον εαυτό μου στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση ή απασχόληση στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας
στο Θήμιο του σχεδιαστή και το Στους επόμενους ομιλητές ήθελα να πω και εγώ λίγο κάτι με τη σειρά μου. Καταρχήν, σε ό,τι αφορά τα προγράμματα που αναφέρθηκα πριν, όπως είναι η κοινοφιλή εργασία, θα ήθελα να πω ότι τέτοιου είδους προγράμματα δεν είναι ανταγωνιστικά ως προς το πρόγραμμα που κάνουμε εμείς. Ίσα-ίσα λειτουργούν συμπληρωματικά και είναι προγράμματα, όπως είναι και άλλα προγράμματα του ΑΕΔ για νέες θέσεις απασχόλησης, όπου επιχορηγούν την πρόσληψη ανέργων στους εργοδότες. Είναι προγράμματα που θα τα αξιοποιήσουμε στο πλαίσιο υλοποίησης του σχεδίου για να υποστηρίξουμε και να ενημερώσουμε τους συμμετέχοντες για οποιαδήποτε χρηματοδοτική ευκαιρία υπάρχει, είτε σε ό,τι αφορά τους εργοδότες που θα προσλάβουν προσωπικό, είτε σε ό,τι αφορά το κομμάτι της επιχειρηματικότητας. Επιπλέον, ουσιαστικά συμμετέχοντας κάποιος στο συγκεκριμένο σχέδιο, δεν αναλαμβάνει κάποια τυπική δέσμευση, κάποια τυπική υποχρέωση για να μπορέσει να ολοκληρώσει το πρόγραμμα. Απλά αυτό που λέμε εμείς είναι ότι ουσιαστικά αναλαμβάνει μια ηθική δέσμευση, γιατί συμμετέχοντας κάποιος στο σχέδιο, που ενδεχομένως να μην τον ενδιαφέρει, τελικά να μην μπορέσει να το υλοποιήσει επιτυχώς, στερεί τη θέση από κάποιον άλλο δημότη εδώ της Αγιάς, ο οποίος θα είχε μεγαλύτερο ενδιαφέρον και να παρακολουθήσει τις δράσεις και να ωφεληθεί από αυτές. Επίσης, η σημερινή συνάντηση θα είναι διαθέσιμη, δηλαδή το βίντεο της σημερινής συνάντησης θα είναι διαθέσιμη και στο site της Αναπτυξιακής Σύμπραξης, το συνεπιχειρήν στην agya.gr, καθώς και οι παρουσιάσεις των ομιλητών. Από εκεί και πέρα, περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το πρόγραμμα δίνονται τόσο και από τα τηλέφωνα της Αναπτυξιακής Σύμπραξης, από τα κεντρικά, από την εταιρεία Στράτης που είναι στο Μαρούσι, στο τρίπτυχο έντυπο που έχετε, φαίνονται και τα τηλέφωνα και το mail, τόσο και στο Δήμο Αγιάς, κυρίως μέσω του κυρίου Περδικούλη, καθώς υπάρχουν και σχετικές πληροφορίες για το πρόγραμμα και στο site της Αναπτυξιακής Σύμπραξης. Επιπλέον, μην ξεχάσω ότι για όσους συμμετέχοντες θα είναι στο πρόγραμμα με την κάρτα ανεργίας τους, για όσο καιρό υλοποιήσουν το πρόγραμμα, η κάρτα ανεργίας αυτή είναι σε ισχύ. Έτσι. Δεν χάνεται η κάρτα ανεργίας επειδή κάποιος συμμετέχει στο πρόγραμμα ή υλοποιεί το πρόγραμμα κατάρτισης. Επιπλέον, οι δράσεις του σχεδίου που θα συμμετέχουν άμεσα, οι ωφελούμενοι που είναι ουσιαστικά η κατάρτιση και η συμβουλευτική, είναι υποχρεωτικές και θα πρέπει κάποιος δηλαδή να παρακολουθήσει το 100% τόσο της δράσης της κατάρτισης, όσο και το κομμάτι της συμβουλευτικής για να μπορέσει να υλοποιήσει επιτυχώς το πρόγραμμα. Επιπλέον, ένα τελευταίο κομμάτι, και στο συγγνώμη και για το χρόνο, είναι ότι η Αναπτυξιακή Σύμπραξη, το συνεπιχειρήν στην Αγιά, που έχει αναλάβει την υλοποίηση του έργου, ουσιαστικά η υλοποίηση των δράσεων αυτών, χρηματοδοτείται δηλαδή από την περιφέρεια Θεσσαλίας, αλλά το σημαντικό είναι ότι έχει δηλαδή ο στόχος το να υλοποιηθεί το πρόγραμμα και να έχει επιτυχία, που σημαίνει πρόσληψη, δηλαδή το να βρουν δουλειά οι συμμετέχοντες και να φτιάξουν επιχείρηση, είναι πάρα πολύ σημαντικό και για μας, γιατί σε περίπτωση που δεν επιτευχθεί ο στόχος αυτός, υπάρχουν και κάποιες ποινές, δηλαδή σε ό,τι αφορά τον προϋπολογισμό. Δηλαδή, η Αναπτυξιακή Σύμπραξη δεν θα χρηματοδοτηθεί ενδεχομένως για όλη αυτή τη δουλειά που θα έχει κάνει, σε περίπτωση που δεν έχει τον αναμενόμενο βαθμό επιτυχίας το πρόγραμμα. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω λιγάκι αν θα πάμε σε διάλειμμα, γιατί είναι προβλεπόμενο αυτό το πρόγραμμα, ή εάν θα μας μιλήσει η κυρία Γρηγοριάδου για το πολύ σημαντικό θέμα των ορειματικών φυτών και αμέσως μετά οι δύο μιλητές, ο εκπρόσωπος του Κοινωνικού Συνεταιρισμού και η Άβρα Πανουσοπούλου από την επιχειρηματική δραστηριότητα την οποία έχει, και θα κλείσει η εκδήλωση. Θα κάνουμε λοιπόν το διάλειμμα ή θα συνεχίσουμε, τι επιθυμείτε? Να προχωρήσουμε, έτσι. Ωραία, λοιπόν, να καλέσουμε την κυρία Γρηγοριάδου, η οποία θα μας μιλήσει για την καλλιέργεια και την επιχειρηματική αξιοποίηση των αρωματικών φυτών.
Όχι, να κατέβω δεν χρειάζεται. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου την Οργανωτική Επιτροπή που με κάλεσε εδώ πέρα να πω τις εμπειρίες μου σε σχέση με τα αρωματικά φυτά, με την καλλιέργεια των αρωματικών φυτών. Θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω πώς αυτή η ενασχόληση με τα ελληνικά αρωματικά φυτά έδωσε διέξοδο σε μένα και στην οικογένειά μου, δίνοντάς μας μέσα σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς μία αξιοπρεπή εργασία και μία επιχείρηση μικρή οικογενειακή στην αρχή και αργότερα λίγο μεγαλύτερη. Και βέβαια, ξεκινώντας να σας πω ότι με τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά ασχολούμαι από το 1992 στον τομέα της έρευνας κυρίως. Στη συνέχεια, το 2006, έχοντας δει την κατάσταση και αντιμετωπίζοντας κάποιες οικογενειακές δυσκολίες, κυρίως με τη δουλειά του συζύγου μου, αποφασίσαμε να το κάνουμε κύριο επάγγελμα της οικογένειας και στην περιοχή της ιδιαίτερης πατρίδας μας, στην Πολυκάρπη Αλμοπίας, είναι ένα χωριό κοντά στα Λουτρά του Πόζα, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε με καλλιέργεια αρωματικών φυτών στην αρχή και στη συνέχεια με ένα μικρό απόσταξη των αρωματικών αυτών των φυτών που παράγαμε και βέβαια με τη δημιουργία μετά του φυτορείου παραγωγής του πολλαπλασιαστικού υλικού. Μέσα σε αυτήν την όλη ενασχόλησή μας με τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά, ενεργά συμβάλαμε ώστε να δημιουργηθεί η Ένωση Αρωματικών Φαρμακευτικών Φυτών Ελλάδας, της οποίας αυτή τη στιγμή προεδρεύω στο προσωρινό Διοικητικό Συμβούλιο. Θέλοντας να τονίσω ότι οι συλλογικές δράσεις πλέον είναι απαραίτητες για να μπορέσουμε να πετύχουμε κάτι μέσα σε αυτούς τους καιρούς, τους δύσκολους καιρούς που είμαστε. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Λίγο να δούμε κάποιες αλήθειες γύρω από τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά. Έχουν υποθεί πολλά. Κυρίως έχουν γραφτεί πολλά σε εφημερίδες, έχοντας γράψει ότι τα αρωματικά φυτά θα μας σώσουν από την κρίση, ότι δίνουν εισόδημα 2 και 3 χιλιάδες ευρώ το στρέμμα, ότι περιμένουμε πάρα πολλά, ότι οι αγορές είναι ανοιχτές. Είναι αλήθεια αυτά τα πράγματα? Δεν θα έλεγα ότι τα πράγματα είναι έτσι. Να τονίσω από την αρχή ότι τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά είναι και αυτά μία αγροτική παραγωγή. Οι αγροτικές παραγωγές δίνουν συγκεκριμένα εισοδήματα. Τα εισοδήματα που δίνουν οι αγροτικές παραγωγές, το ξέρετε, είστε σε αγροτική περιοχή, είναι της τάξης των 100, 200, 300 ευρώ το στρέμμα στις καλύτερες των περιπτώσεων. Αν μιλάμε για παραπάνω χρήματα, μιλάμε και για επενδύσεις μεταποίησης. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε μία επιχείρηση μέσα σε αυτά και όχι μόνο να καλλιεργήσουμε αυτά τα φυτά. Άρα λοιπόν θα πρέπει να λέγεται η αλήθεια από την αρχή, ότι μαζί με την καλλιέργεια των αρωματικών φαρμακευτικών φυτών πρέπει να αναπτύξουμε και την επιχειρηματικότητα, να δημιουργήσουμε δηλαδή μία επιχείρηση που να έχει μία καινοτομία, που να έχει κάτι το ιδιαίτερο, έτσι ακριβώς όπως έλεγε πριν από λίγο προηγούμενος ομιλητής ο κύριος Νταρός για τα ξύλα. Πρέπει να δημιουργήσουμε το χαρακτήρα μας, να τον ντύσουμε με το δικό μας παραμύθι, με το παραμύθι της περιοχής μας, και δόξα τω Θεώ εδώ στην Ελλάδα έχουμε πολλά τέτοια παραμύθια, συσσαγωγικά δηλαδή παραμύθια, για να μπορέσουμε να προωθήσουμε σωστό το προϊόν μας στο εξωτερικό. Λέω στο εξωτερικό γιατί η αγορά μέσα στην Ελλάδα δεν είναι ανοιχτή. Δεν υπάρχει, δεν είναι τόσο μεγάλη που να μπορέσει να απορροφήσει όλο αυτό το ενδιαφέρον για την παραγωγή των αρωματικών φαρμακευτικών φυτών που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν μόνο έξω
θα μπορέσουμε να πουλήσουμε αυτά τα προϊόντα μας. Γιατί όμως να καλλιεργήσουμε ελληνικά αρωματικά φαρμακευτικά φυτά? Τονίζω το ελληνικά, γιατί η ελληνική φύση είναι αυτή η οποία θα μας δώσει τον ιδιαίτερο χαρακτήρα. Έχουμε φυτά μοναδικά στον κόσμο και είναι αυτά τα οποία είναι προσαρμοσμένα στις εδαφοκλιματικές συνθήκες της χώρας μας και είναι αυτά τα οποία μπορούν εύκολα, με μικρό κόστος, να καλλιεργηθούν και στη συνέχεια να δώσουν το ιδιαίτερο προϊόν. Δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να πάμε και να καλλιεργήσουμε φυτά που καλλιεργούνται στην Νοτιοανατολική Ασία, που είναι η κοιτίδα των αρωματικών φαρμακευτικών φυτών, και να πάμε να βγάλουμε και να συναγωνιστούμε αυτού του είδους τα προϊόντα. Αντίθετα, έχουμε φυτά τα οποία στο εξωτερικό, προϊόντα τα οποία στο εξωτερικό έχουν το όνομα Greek μπροστά. Όταν λένε στο εξωτερικό Greek oregano, εννοούν την ελληνική ρίγανη, η οποία είναι μοναδική στον κόσμο. Όταν λένε απλώς ρίγανη, εννοούν την ισπανική ρίγανη, η οποία η ισπανική ρίγανη είναι άλλο είδος, είναι μια σατουρέγια, είναι ένα θρούμπι που το λέμε εμείς. Καταλαβαίνετε λοιπόν, όταν λέμε το ελληνικό φασκόμηλο ή το ελληνικό τσάι του βουνού, είναι μοναδικά προϊόντα που σε αυτά πρέπει να πατήσουμε για να δημιουργήσουμε την ιδιαιτερότητα και όχι σε κάτι άλλο. Αυτά λοιπόν τα είδη, τα οποία είναι προσαρμοσμένα στην ελληνική φύση, είναι και αυτά τα οποία μπορούμε στις αγορές να προωθήσουμε με περισσότερη ευκολία και με μια ιδιαιτερότητα. Τι θα κάνουμε όμως, αφού τα καλλιεργήσουμε, τι θα τα κάνουμε αυτά τα αρωματικά φυτά? Αυτά αποτελούν βάση για διατροφικά φαρμακευτικά προϊόντα, διαιτητικά συμπληρώματα δηλαδή διατροφής, ένας τομέας που συνεχώς αυξάνεται και είναι ανοιχτός παγκόσμια, τα γνωστά μας ροφήματα, πεψίματα, φάρμακα στη φαρμακοβιομηχανία, λάδια, καλλυντικά, αλλά και κάποιες άλλες βιομηχανίες, όπως συσκευάσματα ζωοτροφών, παραδείγματος χάρη η ρίγανη, η οποία παράγει μια ουσία, την καρβακρόλη, που είναι πολύτιμη, έχει κτόνες ιδιότητες, δηλαδή ιδιότητες που σκοτώνουν μικρόβια, και έχει αντικαταστήσει τα αντιβιωτικά στις ζωοτροφές μετά από την ιστορία με τις τρελές αγελάδες. Άρα λοιπόν υπάρχουν διάφοροι διέξοδοι. Και οι διέξοδοι στη μαζική βιομηχανία, αλλά και στα ειδικά προϊόντα που έλεγα πιο μπροστά. Και πού μπορούμε να βρούμε, πώς μπορούμε να πουλήσουμε τα προϊόντα αυτά, πώς μπορούμε να προωθήσουμε τα προϊόντα αυτά. Γιατί όπως σας είπα πιο μπροστά, δεν αρκεί να τα καλλιεργήσουμε. Το να τα καλλιεργήσουμε δεν είναι τίποτα. Καλύτερα να μείνουμε στις συμβατικές καλλιέργειες που έχουμε και που τις ξέρουμε καλά και έχουμε τους συγκεκριμένους συνεταιρισμούς οι οποίοι απορροφούν τα προϊόντα έτσι όπως τα απορροφούν. Αν δεν πάμε να τα προωθήσουμε μόνοι μας, να τα πεταποιήσουμε και να τα προωθήσουμε, δεν κάνουμε τίποτα σε σχέση με τα αρωματικά φυτά. Οι φωτογραφίες που θα δούμε τώρα είναι από μια έκθεση στη Γερμανία, γνωστή του κλάδου, BioFac λέγεται, γίνεται κάθε Φεβρουάριο, και είναι ένας καλός δείκτης, μια έκθεση πάνω ότι είναι ένας πολύ καλός δείκτης, να δούμε τις τάσεις, να δούμε τις καινοτομίες, να δούμε τι θέλει η αγορά και να πάρουμε ιδέες. 6 παραγωγοί μαζευτήκαμε και πήγαμε εκεί πέρα. Είδαμε από υλικό που πουλείται σε σάκους, έτσι όπως αυτός εδώ. Απλές μορφές μεταποίησης, όπως αυτά τα κουτιά που περιείχαν τσάγια μέσα. Από όλο τον κόσμο. Από χώρες όπως το Περού, με την ιδιαιτερότητά τους, με το ιδιαίτερο πακέτο τους και με κάποιο παραμύθι, όπως σας έλεγα πιο πριν, fairy trade λέει εκεί πέρα. Διάφορα προϊόντα που είχαν κάτι το έξυπνο. Τι είχε η συγκεκριμένη εταιρεία? Είναι αποξηραμένα φύλλα από αμπέλια που τα λάνσαρε ως τσάι. Γιατί όπως το κόκκινο κρασί κάνει καλό, έχει φαινολικά και κάνει καλό στην υγεία, έτσι το ρόφημα από κόκκινο αμπέλια, από αποξηραμένα φύλλα κόκκινο αμπελιού, το προωθούσε ως ένα ρόφημα το οποίο κάνει καλό στην υγεία μας. Προϊόντα που εύκολα μπορείς να τα φτιάξεις, αλλά έχουν κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το όμορφο. Δεν είναι γλυκάκια, αλλά είναι σαπούνια αρωματικά.
Σαπούνια αρωματικά που όμως ήταν σε πάρα πολύ ωραία σχήματα, έτσι ώστε να μπορούν να πουληθούν σε ανάλογα μαγαζιά πολύ εύκολα. Και βέβαια πιο ειδικά προϊόντα, όπως τα αιθέρια έλαια, οι μεγάλες βιομηχανίες που παράγουν αιθέρια έλαια για τα καλλυντικά ή τα τρόφιμα, και τα εξυλίσματα, ακόμα πιο ειδικά προϊόντα, τα οποία φυσικά ιδιαίτερες βιομηχανίες τα δημιουργούν για να τα βάλουν μέσα σε φάρμακα καλλυντικά. Ακούω το πολύ συνηθισμένο που πολλοί λένε ότι θα καλλιεργήσω αρωματικά φυτά. Πού θα τα πουλήσω? Στον Κορέα και στην Αφιβήτα. Ο Κορέας και η Αφιβήτα δεν θα απευθυνθούν σε εμάς, δυστυχώς. Δεν μπορούν να απευθυνθούν σε εμάς, γιατί ούτε την γάμα των προϊόντων έχουμε, ούτε τις πιστοποιήσεις. Αυτοί θα πάνε να πάρουν τέτοιου είδους εξυλίσματα έτοιμα για να βάλουν τα προϊόντα τους, μέσα στα προϊόντα τους, στα καλλιτικά που φτιάχνουν. Και θα πάνε σε αυτές εδώ τις εταιρείες. Αν κάπου μπορούμε να απευθυνθούμε, τουλάχιστον στην αρχή, είναι εξαγωγή προς αυτές εδώ τις εταιρείες, οι οποίοι παράγουν τέτοιου είδους προϊόντα. Θα μπορούσαμε να τα φτιάχνουμε κι εμείς. Εντάξει, δεν έχουμε. Υπάρχει έλλειψη από μεταποιητικές βιομηχανίες τέτοιου τύπου στην Ελλάδα. Στην έκθεση, λοιπόν, η ιδιαιτερότητα, υπήρχαν και κάποιοι Έλληνες που χρησιμοποιούσαν τα ελληνικά φυτά. Εδώ πέρα βλέπουμε έναν κριτικό, ο οποίος φτιάχνει φυσικά τα ελληνικά και είχε την ελιά και το δίκταμο ως έμβλημά του. Το δίκταμο, το οποίο έχει το αρωματικό φυτό με τις γνωστές ιδιότητες, και την ελιά μας, η οποία είναι σύμβολο της Ελλάδας με τις τόσο ευεργετικές ιδιότητες του ελαιολόγου. Όταν λοιπόν αποφασίσω ότι θέλω να αρχίσω με τα αρωματικά φυτά, τι θα πρέπει να προσέξω? Θα τα πούμε λίγο συνοπτικά για να μην κουράσουμε. Πρώτα τα είδη. Πρέπει να μάθω τι θέλω. Φασκόμηλα υπάρχουν 100. 3. Τα βασικά. Τσάγια υπάρχουν 7 στην Ελλάδα. Τσάγια του βουνού. Θα πρέπει να ξέρω ποιο πάει στην περιοχή μου και αυτό το πράγμα να το ζητήσω δυστυχώς με το επιστημονικό του όνομα. Λέω δυστυχώς γιατί μόνο έτσι θα συνεννοηθείτε και θα πάρετε αυτό το οποίο θέλετε. Άρα λοιπόν αυτό που θα πρέπει πρώτα απ' όλα να φροντίσω είναι κατάρτιση. Κατάρτιση, να μάθω, να διαβάσω, να ενημερωθώ για το τι θέλω να κάνω. Ποιο είναι το προϊόν που θέλω να φτιάξω πρώτα και στη συνέχεια πώς θα ξεκινήσω από αυτά. Το πολλαπλασιαστικό υλικό. Η βάση από εκεί που θα ξεκινήσω. Είναι πολυετής καλλιέργειες. Και πολυετής καλλιέργειες σημαίνει ότι θα βάλω κάτι, θα κάνω μια αρχική επένδυση και θα έχω να παίρνω για 10, 12, 15 και καμιά φορά μέχρι και για 30 χρόνια. Δεν μπορώ να παίζω με το αρχικό μου υλικό. Θα πρέπει να είναι ομοιόμορφο, θα πρέπει να είναι αποδοτικό, θα πρέπει να δώσει την ποιότητα την οποία θέλουν έξω για να πάρουν το προϊόν μου. Έχουν και αυτά ποικιλίες. Έχουν και αυτά ιδιαιτερότητες. Όπως θα πάω να πάρω στα δέντρα την τάδε ποικιλία, στα βαμβάκια, το συγκεκριμένο υβρίδιο, έτσι και σε αυτά πρέπει να προσέχω το τι θα πάρω. Και βέβαια, αγενής πολλαπλασιασμός είναι αυτός που εξασφαλίζει την ομοιομορφία στο υλικό το οποίο θα προμηθευτώ. Μεγάλη προσοχή. Γιατί μέχρι τώρα εξειδικευμένα φυτόρια παραγωγής πολλαπλασιαστικού υλικού δεν υπήρχαν. Η κατάσταση έχει αρχίσει να αλλάζει τώρα τελευταία, λόγω του ενδιαφέροντος. Αλλά πολλοί φέρουν και υλικό από το εξωτερικό και εκμεταλλευόμενοι σε εισαγωγικά την άγνοια των ανθρώπων που θέλουν να ασχοληθούν με τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά, δίνουν ακατάλληλο υλικό πολλές φορές και κάτω από δική τους άγνοια. Έχει κυκλοφορήσει πάρα πολύ ρίγανη, η οποία είναι ρίγανη ιταλική και δεν μυρίζει σχεδόν καθόλου. Ουσιαστικά, όταν ρωτάνε εμάς, τους λέμε ότι αυτό είναι καλό για βόσκηση. Άρα λοιπόν, πάρα πολύ μεγάλη προσοχή από πού και πώς θα πάρω το πολλαπλασιαστικό μου υλικό. Ύστερα, να μην αγνοούμε καθόλου στο ότι υπάρχει τεχνογνωσία γύρω από αυτά. Και την τεχνογνωσία πρέπει να την αναζητούμε
εκεί που υπάρχει και πολλές φορές ακόμα και να είμαστε σε θέση, ακόμα και να είμαστε διατεθειμένοι να την πληρώσουμε αυτή την τεχνογνωσία. Δεν είναι απλά πράγματα. Κάτι το πολύ απλό, όπως η φύτευση σε γραμμές, μπορεί να είναι πολύ σύνθετο αν πάμε και σπείρουμε, καλλιεργήσουμε τα φυτά μας τόσο πυκνά, ώστε να μην μπορεί να περάσει στο τέλος το μηχάνημα συλλογής. Σας το λέω ότι δεν έχουμε πατήσει ακόμα κι εμείς. Τα βάλαμε τόσο πυκνά στην αρχή, που αχρηστευτήκανε τα μηχανήματα τα οποία είχαμε πληρώσει ακριβά για να αγοράσουμε. Τι είναι απλώς τεχνογνωσία? Το ότι μια κλασική φύτευση, η οποία θα μπορούσε να είναι μονή σε μονές γραμμές και η οποία θα έδινε σε ένα στρέμμα 1900 φυτά το στρέμμα, έτσι μια πυκνότητα, αν αυτό το διαμορφώσουμε σε ένα σύστημα διπλής ή τριπλής φύτευσης, τριπλής γραμμής, μπορεί να αυξηθεί στα 2,5 ή ακόμη και στα 4.100 φυτά το στρέμμα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει αυτό μεγαλύτερη παραγωγικότητα. Ποιο θα είναι το άριστο για την κάθε περίπτωση? Εξαρτάται από το είδος, εξαρτάται από την περιοχή που βρίσκεστε. Δεν μπορούμε να βάλουμε κανόνες, αλλά δίνοντας αυτό το παράδειγμα, θέλω να τονίσω στο ότι ακόμα και στο ένα τόσο απλό πράγμα υπάρχει μία τεχνογνωσία και θα πρέπει να αναζητιέται. Τα μηχανήματα που θα χρησιμοποιήσω. Ας μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές δεν λαμβάνουμε υπόψη, όταν πάμε να κάνουμε κάποιες καλλιέργειες, το κόστος γης, το κόστος απόκτησης των μηχανημάτων και το κόστος χρήσης των μηχανημάτων. Και ο λόγος είναι γιατί πολλές φορές τα έχουμε από τους πατεράδες μας, τα έχουμε βρει κληρονομικά, τα έχει ο αδερφός μας. Όλο αυτό όμως είναι επένδυση. Και είναι επένδυση που άμα τη βάλετε κάτω, δεν είναι λιγότερη από 100.000. Ένα απλό τρακτέρ τώρα να πας να πάρεις, με μηχανήματα, με παρελκόμενα μεταχειρισμένα, αγγίζει 40 με 50.000. Η καλλιέργεια των αρωματικών φυτών καλό θα είναι να γίνεται βιολογικά. Και ο λόγος είναι γιατί αυτά τα φυτά είναι συνδεδεμένα με κάτι το οποίο κάνει καλό στην υγεία μας. Από το ρόφημα, από το φάρμακο, από το συμπλήρωμα διατροφής που είναι. Άρα λοιπόν η ζήτηση και οι τιμές που απολαμβάνουν είναι καλύτερες στην περίπτωση των βιολογικά καλλιεργούμενων φυτών. Δεν ισχύει αυτό που ισχύει στις άλλες καλλιέργειες, δηλαδή ότι η τιμή των βιολογικών τέτοιων φυτών, των βιολογικά καλλιεργούμενων προϊόντων είναι περίπου στο 30% πάνω από τα συμβατικά. Σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για 2 ή για 2,5 φορές πάνω. Έτσι χαρακτηριστικά να σας πω, βιολογική ρίγανη μπορεί να αγγίξει τα 6 με 8 ευρώ το κιλό, ενώ η συμβατική πηγαίνει 2 με 3. Άρα λοιπόν, στις τεχνικές της καλλιέργειας θα πρέπει να πάρουμε υπόψη το κόστος και να δούμε τι συμφέρει να κάνουμε, ειδικά όταν πρόκειται για την καταπολέμηση των ζυζανίων. Είναι το κύριο και μεγάλο πρόβλημα στη βιολογική καλλιέργεια των αρωματικών φυτών. Έχουν βγει ειδικά μηχανήματα, όπως αυτά τα δαχτυλοστιλιστήρια που βλέπετε εδώ πέρα. Χρησιμοποιούνται και για τα δικαιοπευτικά. Κοστίζουν. Άλλα λιγότερα, άλλα περισσότερο. Είναι μέσα σε αυτό που σας έλεγα, τεχνογνωσία. Ακόμη και αυτά τα μηχανήματα τα οποία σκαλίζουν, βλέποντας εδώ πέρα, με ένα ηλεκτρονικό μάτι γύρω ακριβώς από το φυτό. Βέβαια, όλα αυτά προϋποθέτουν το να έχουμε και πολύ μεγάλες εκτάσεις. Το ίδιο πράγμα θα πρέπει να γίνεται και κατά τη φυτοφροσεσία και κατά τη συλλογή. Ειδικές συλλεκτικές μηχανές, για να πάρετε μια ιδέα του τι χρειάζεται, τι εξοπλισμό χρειάζεστε για να καλλιεργήσετε τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά. Μπορεί να είναι μηχανές οι οποίες σύρονται από κάποιο μηχάνημα, από κάποιο τρακτεράκι, ή να είναι ελαφριές μηχανές αυτού του τύπου, σαν καρότσι ποδηλάτου, ή ακόμα και κάποιες που εύκολα κινούνται με το χέρι και έχουν ένα σάκο από πίσω τους και συλλέγουν τα φυτά τα οποία θέλετε.
Με το χέρι όμως δύσκολα είναι να τα συλλέξετε και βέβαια δεν θα μπορείτε να είστε ανταγωνιστικοί. Η ξύρανση. Ένα άλλο μεγάλο θέμα. Τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά πρέπει να ξηραφούν. Έχουν ένα πλεονέκτημα. Δεν είναι νοπά, άρα μας δίνουν το περιθώριο να τα εμπορευτούμε τη στιγμή που θέλουμε, μέσα φυσικά σε ένα εύρος χρόνου. Αλλά και αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε το ζόρι που έχουμε με τα νοπά προϊόντα, όπως είναι τα απορροκυπευτικά, για να φύγουν εκείνη τη στιγμή από το χωράφι μας, να μπουν σε ένα ψυγείο και να πάνε στον τελικό αποδέκτη. Αλλά έχουν το πρόβλημα της ξύρανσης. Η ξύρανση θα πρέπει να γίνει σωστά και επίσης είναι κάτι που καθορίζει πάρα πολύ την ποιότητα του προϊόντος. Άρα λοιπόν το ξυραντήριο είναι κάτι το οποίο, ειδικά αν ανέβουν τα στρέμματά μας, είναι που δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Θα πω ότι μία τέτοιου είδους επιχείρηση είναι βιώσιμη όταν είναι της τάξης, όταν αρχίζει να μεγαλώνει σε μία τάξη των 50, 70, 100 στρεμμάτων και παραπάνω, και σε αυτού του είδους τους όγκους φυτικού υλικού δεν μπορούμε να τους ξεράνουμε άμα δεν έχουμε ξηραντήρια. Ξηραντήρια αυτού του τύπου. Βλέπετε εδώ πέρα πως μπαίνουν τα συρτάρια και ξηραίνονται τα αρωματικά φυτά. Και βέβαια η αποθήκευση, η απεντόμωση είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να γίνεται με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή αν θέλουμε να κερδίσουμε αγορές του εξωτερικού. Έτσι. Μηχανές όπως αυτά εδώ τα μικρά μηχανηματάκια τα οποία απορροφούν τον αέρα και δημιουργούν κενό, κάνουν ταυτόχρονα συντήρηση και απεντόμωση, μπορούν όμως να δώσουν και να γεμίσουν τις σακούλες αυτές και με άζωτο, να δημιουργήσουν δηλαδή μια τροποποιημένη ατμόσφαιρα, έτσι ώστε να πεθάνουν τα έντομα τα οποία πιθανόν να υπάρχουν μέσα στο φυτικό μας υλικό. Πάμε για τη μεταποίηση. Η μεταποίηση, πώς θα μπορούσε να είναι? Απλή μορφή σε μία όμορφη συσκευασία, η οποία θα μας κάνει να ξεχωρίσουμε από τους άλλους. Οι φωτογραφίες αυτές είναι τραβηγμένες από έκθεση στην Ιταλία και γενικά οι Ιταλοί είναι καλοί σε τέτοιου είδους σχεδιασμό. Βλέπετε εδώ πέρα ότι ακόμα και σε αυτά εδώ τα διαφανή σακουλάκια, η διαφανή συσκευασία δεν ενδείκνεται για την συντήρηση των αρωματικών φαρμακευτικών φυτών. Μετά από λίγο αρχινά και αλλοιώνονται. Ωστόσο, αυτή η συσκευασία που έχει κάνει εδώ ο κύριος είναι πάρα πολύ ελκυστική. Και το μάτι είναι αυτό που πουλάει. Σας έλεγα πριν ότι θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε την ελληνική φύση. Αυτά εδώ τα προϊόντα είναι από μια εταιρεία αυστραλιανή, η οποία έδειχνε αυτό το πράγμα. Τη φύση της Αυστραλίας και ήρθε από την Αυστραλία να πουλήσει στην Ευρώπη τα προϊόντα της. Τι είναι εθέρια έλαια? Εθέρια έλαια από αρωματικά φαρμακευτικά φυτά της Αυστραλίας. Αλλά είχε αυτή την ιδιαιτερότητα. Αυτά τα φυτά τα οποία είναι ενδεμικά στην Αυστραλία και έχουν και αυτές τις ιδιότητες. Η δικιά μας η φύση εδώ πέρα είναι πολύ πιο πλούσια. Και αυτό θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Έξυπνες ιδέες. Έλεγε πριν από λίγο ο κύριος Γαλλός για τα πακετάκια αυτά με τα ξύλα. Ανάλογα πακετάκια έχω δει στο διαδίκτυο, από τα τσάγανα τα λέμε εμείς, είναι τα υπολείμματα από τα κοτσάνια από τις λεβάντες, τα οποία τα κόβουν, τα βάζουν με μια ωραία μόβ κορδελίτσα και τα βάζουν σε πολυτελή ενοικιαζόμενα διαμερίσματα ξενοδοχεία που έχουν και τζάκια, σε θέρετρα, για να τα κάνουν προσάναμα για το τζάκι. Και τα έχουν και τα πουλάνε ή για προσάναμα σε κάποιες, αναφερόμενοι σε κάποια πιο εύπορους ανθρώπους που θέλουν να ανάψουν τα τζάκια τους. Αυτή εδώ η συσκευασία που βλέπετε. Ακόμα δηλαδή και τα υπολείμματα μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Αυτή εδώ η συσκευασία, τι έχει? Έχει τσάγια μέσα, τα οποία θα γνωρίζετε ίσως αυτό το παιχνιδάκι που έχουν τα παιδιά τώρα τις μέρες των Χριστουγέννων, που κάθε μέρα πηγαίνουν και ανοίγουν ένα παραθυράκι και παίρνουν μια σοκολατίτσα. Αυτή εδώ η συσκευασία είναι ένα ρόφημα για κάθε κρύο βράδυ μέχρι να φτάσουν τα Χριστούγεννα.
Δηλαδή, μια έξυπνη ιδέα για δώρο που θα το έδινες σε κάποιον, θα το πήγαινες, δεν είναι όλα το ίδιο τα ροφήματα. Το ένα είναι, ας πούμε, φασκόμενο, το άλλο είναι μείγμα των τάδε βοτάνων, το τρίτο είναι τσάι του μουνού, λέω κάποια παραδείγματα, μέχρι την ημέρα των Χριστουγέννων. 25 τέτοια φακελάκια μέσα. Και βέβαια τα συμπληρώματα διατροφής. Και διάφορα καλλιντικά. Για να μην φτάσουμε μέχρι εκεί. Να πούμε όμως, μίλησα για απόσταξη, μίλησα για εκχυλήσεις. Είναι τόσο δύσκολο να κάνουμε απόσταξη και εκχυλήσεις? Όχι. Ένα τέτοιο είδος μικρό αποστακτήρα έχουμε κι εμείς. Δεν είναι μεγάλος, μπορεί να είναι από 100 μέχρι 500 λίτρα και αυτός να είναι για την επιχείρησή σας αρκετός. Γεμίζεται με το υλικό, το συγκεκριμένο είναι λεβάντα και μπαίνει με υγραέριο από κάτω, εδώ είναι ο ψύκτης, ο διαχωριστής, για να φτάσει να βγάλει τα αιθέρια έλαια, τα ανθόνερα που είναι ένα προϊόν, υποπροϊόν της απόσταξης, το αρωματικό νερό, το ροδόνερο που θα έχετε ακούσει και θα χρησιμοποιείτε ίσως, το οποίο χρησιμοποιείται όμως για την παρασκευή των καλλιντικών και ακόμη και στην ζαχαροπλαστική, όπως ξέρω. Βέβαια, μπροστά σε αυτόν τον αποστακτήρα, σε αντιπαράθεση, υπάρχουν και τέτοιου είδους εργοστάσια, τα οποία θέλουν επενδύσεις και αυτό το εργοστάσιο υπάρχει στην Ελλάδα, βρίσκεται στην περιοχή του Κηφικής και παράγει ριγανέλαιο. Άρα, το ριγανέλαιο χρησιμοποιείται κυρίως, κατά κύριο λόγο, στην παρασκευή ζωοτροφών, όπως είπα πιο μπροστά. Έχει μικροβιοκτόνες ιδιότητες και απορροφάται πάρα πολύ σε αυτή τη βιομηχανία. Άρα λοιπόν, πότε αξίζει τον κόπο να ασχοληθώ με την καλλιέργεια των αρωματικών φαρμακευτικών φυτών? Όταν έχω σκοπό να φτάσω μία έκταση πάνω από 50 στρέμματα, ιδανικά πάνω από 100. Δεν μπορούμε να πούμε ότι με 5 στρέμματα θα μας τρέψει μια τέτοιου είδους επιχείρηση. Έτσι. Είναι σίγουρο. Η καλλιέργεια θα πρέπει να γίνει με βιολογικό τρόπο για να έχουμε τη μέγιστη απόδοση. Οι ίδιοι να μεταποιούμε και να προωθήσουμε να ασχοληθούμε με την προώθηση των προϊόντων. Σε καμιά περίπτωση δεν θα πρέπει να εμπλακεί μεσάζον έμπορος στην όλη διαδικασία. Και το κλειδί πάντοτε είναι η προστιθέμενη αξία. Αυτά τα 2-3 χιλιάδες που γράφαν οι εφημερίδες ήταν όταν το έπαιρνα εγώ, έβγαζα το αιθέριο έλαιο, έβαζα το αιθέριο έλαιο σε μικρά μπουκαλάκια όπως σας έδειξα πιο μπροστά και τα μικρά μπουκαλάκια τα πουλούσα 8 ευρώ παραδείγματος χάρη το ένα. Έτσι ναι, βγαίναν τα 2 ή 3 χιλιάδες ευρώ το στρέμμα. Αλλά με τι κόστος και με την επένδυση, έτσι. Και βέβαια, τελικά, έτσι όπως είμαστε, μόνοι μας, είναι λίγο δύσκολο να τα κάνουμε όλα αυτά. Γι' αυτό και εμείς που ασχολούμαστε με τα αρωματικά φαρμακευτικά φυτά, αποφασίσαμε, αφού πέρσι μαζευτήκαμε στην έκθεση που έγινε στη Θεσσαλονίκη και μετά ξανά στο Λιτόχωρο και μετά ξανά στη Λάρισα και συζητήσαμε, ξανασυζητήσαμε και συμφωνήσαμε να φτιάξουμε μία ένωση η οποία τώρα λειτουργεί με τη μορφή αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας και προσπαθεί να συσπυρώσει όλους όσους ασχολούνται παραγωγικά με τον κλάδο, ώστε να αντιμετωπίσουν από κοινού συλλογικά προβλήματα. Δεν είναι συνεταιρισμός. Σημαίνει δεν αγοράζουμε, δεν πουλάμε προϊόντα. Προσπαθούμε να προωθήσουμε, να συμβάλλουμε στη χάραξη εθνικής πολιτικής, να συνεργαστούμε, να διαδώσουμε τη γνώση, να φτιάξουμε επώνυμα πιστοποιημένα προϊόντα, να συνεργαστούμε με επιστημονικά ερευνητικά ιδρύματα και να αναδείξουμε την ελληνική αρωματική χλωρίδα γενικά σε όλη της τη δυνατότητα, για να φτάσουμε να λέμε ότι αν λέμε ότι η Μύρτης είναι μέλος της ΕΑΦΕ, αυτό να σημαίνει κάτι. Δηλαδή, η Ένωση Αρωματικών Φαρμακευτικών Φυτών να είναι ένα όνομα το
το οποίο θα σημαίνει πιστοποίηση. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και είμαι και εγώ στη διάθεσή σας, ίσως αργότερα, για οποιασδήποτε ερωτήσεις. Να καλέσουμε αμέσως μετά τον κύριο Δημήτριο Κούκλης. Κύριος Δημήτριος Κούκλης. Είναι ο ταμείας στην υποσύσταση κοινωνικού συνεταιρισμού Αγροδιατροφική Λάρισσας και μέλος του Δημοτικού Λαχανόκηπου Λάρισσας. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση.